είναι πολύ δύσκολο έως ακατόρθωτο να περιγράψεις τον βίο ενός Αγίου. Πολύ δε περισσότερο όταν αναφέρεσαι σε μια τόσο μεγάλη μορφή που ενώ θα μπορούσε να έχει τα πάντα, δεν απέκτησε ποτέ το παραμικρό μέχρι το σημείο να μην έχει που την κεφαλήν κλείνει. Γενόμενος γνήσιος δούλος του Κυρίου, τον οποίον πολύ αγάπησε, και εκείνος χαριτώνοντάς τον κατέστησε δοχείων πλήρες Αγίου Πνεύματος, ένα μεγάλο θεοφόρο και θαυματουργό πατέρα. Ομιλούσε δε πολλάκις μαζί του, όχι μόνο στην καρδιά του, αλλά και με φωνή στα ότα του, απαντούσε στις απορίες του, όταν ο ίδιος τον ρωτούσε αν ήταν τρελός και οι πολλοί ίσως έχουν δίκιο. Εκείνος αμέσως απαντούσε καθαρά: τα μέσα μαζικής εξαπαντήσεως τα έχω για τους πολλούς, όχι για τον ένα. Και τα μέσα μαζικής καταστροφής πυρηνικά τα έχω πάλι για τους πολλούς. Άλλοτε πάλι όταν σαν άνθρωπος και αυτός ήλπιζε σε κάποιον συνάνθρωπο για κάτι, άκουγε πάλι αυστηρή τη φωνή του Κυρίου του να λέει: επικατάρατος ο άνθρωπος, ως την ελπίδα έχει επάνθρωπον, και από Κυρίου αποστεί η καρδιά αυτού. Κάποτε πάλι που μάζεψε λίγα μπότανα να βράσει να πιει σαν θεραπεία για τους φοβερούς πόνους που υπέφερε από κατακράτηση των ούρων, πέτρες στην ουροδόχο σκίστη, ο Κύριος πάλι του φώναξε δυνατά: από τα βότανα περιμένεις να θεραπευθείς. Και εκείνος αμέσως χύνοντάς το με φόβο, θεραπεύεται αμέσως και δόξαζε τον Κύριό του. Όσο για τη στοματική του υγιεινή, τα δόντια του, δεν είχε ποτέ επισκεφτεί γιατρό. Μόνος του υπέφερε τους δυνατούς πόνους. Πολλές φορές τον είχα δει να μας παραπονείται με μάγουλο πρισμένο και κατακόκκινο από τη φλεγμονή. Άλλοτε τα σφράγιζε με λιβάνι που έλειωνε, άλλοτε έκανε μπουκές με ούζο, και όλα αυτά για να τηρήσει την υπόσχεση που έδωσε στον Κύριό του από την ώρα που βρέθηκε από συνάγωγος στον δρόμο σαν θυσία για το ποιμνιό του. Δι' αυτούς που θα τον συναντήσουν και θα τον ακολουθήσουν, τα πνευματικά του παιδιά, άφατος κένωσης, άφατος αγάπη θεϊκή. Ο πατέρας αυτός είχε επισκεφτεί το Άγιον Όρος όλες τις μονές έως και την τελευταία ασκήτη. Συναντούσε ασκητές που χρόνια διέμεναν εκεί, συζητούσε μαζί τους και συνήθως όλοι επαραπονούντο για την υγεία τους και του έλεγαν για τα φάρμακα που έπαιρναν. Αυτός ο μακάριος, ενώ θα μπορούσε να έσωζε άνετα την ψυχή του εκεί, καθώς ο ομοιός του δεν υπήρχε σε πίστη και αρετές, προτίμησε να ζήσει στον κόσμο σαν επίγειος άγγελος, παλεύοντας στήθος με στήθος με τον κοσμοκράτορα διάβολο για να σώσει ψυχές, διότι, καθώς έλεγε και στην ομιλία του της Φρονίμης, ολίγα, η προσπάθεια του να σώσει μια ψυχή είναι κάτι πολύ μεγαλύτερο από τη δόξα του μαρτυρίου, διακινδυνεύοντας και ούτω τρόπο στην δική του ψυχή για την αγάπη του πλησίον. Δια τούτο και ο Θεός υπερβαλλόντος τον εχαρίτωσε. Πλήρης πνεύματος Αγίου, ο Άγιος Γέροντας αυτός σκορπίζει σαν άπλετον φως το λόγο του Κυρίου. 14 ομιλίες, η αλήθεια στο φως, περί γάμου και τεχνογωνίας, της Φρονίμης ολίγα, α, β, γ, στόμεν καλός, η Αγία Γραφή περί παγκοσμίου πολέμου, ο λόγος του Θεού, η εικόνα του Θεού, το νόημα της ζωής. Αυτά τα θεόπνευστα έργα του, γεμάτα υψηλά πνευματικά νοήματα, μοιράζονται σε κάθε σπίτι, εντελώς δωρεάν, σαν δωρεά πνεύματος Αγίου, μαζί με το μυστήριο που θα τελούσε. Στέλνονται ακόμη πακέτα στο εξωτερικό, Αμερική, Καναδά, Αυστραλία, μέχρι και Αφρική, καθώς παντού υπάρχουν πνευματικά του τέκνα που βοηθούνται από αυτόν
ακόμη και τηλεφωνικώς εξομολογούμενοι τα προβλήματά τους. Έχει μοιράσει, όπως αναφέρει ο ίδιος, πάνω από 100.000 κασέτες. «Φράγκο δεν έχω», φωνάζει. «Ζητιάνος θα γίνω, ό,τι μου δίνεται το μετατρέπω σε λόγο Θεού. Είναι η φωνή βοόντος εν τη ερήμου». Ένας δεύτερος πρόδρομος του Κυρίου μας των εσχάτων χρόνων, που φωνάζει με όλη τη δύναμη της ψυχής του. Μετανοείται. Συνήθως ομιλεί με παραβολές, όπως ο Κύριος μας, αποκαλύπτοντας όμως όλα τα βαθιά νοήματα του Ευαγγελίου. Βλέποντάς μου, συνήθως μου έλεγε δυνατά: «Πίστεψον με γίνε, ούτε στο ναό του Σολομώντος, ούτε στο όρος λατρεύεται ο Θεός. Πνεύμα ο Θεός και τους προσκυνούντας αυτόν εν πνεύματι και αληθεία δι προσκυνήν». Και βαθία την πίστεψα αυτή τη μεγάλη αλήθεια από τα βιώματά μου. Άλλοτε πάλι έλεγε: «Ο λόγος του Θεού είναι αίμα και πληρώνεται με αίμα». Μας το έδειξε φανερά με το θάνατό του. Και εκείνο το σπουδαιότερο, ο τυφλός δεν θα συναντούσε ποτέ τον Κύριο και δεν θα θεραπευόταν εάν δεν γινόταν από συνάγωγος, διότι ο Κύριος δεν μπαίνει ποτέ σε συναγωγές, διότι είναι για τα τομάρια μας οι συναγωγές, διότι όλοι ζουν από τον Χριστό και κανείς δεν ζει για τον Χριστό. Το όνομα του Χριστού έγινε εταιρεία, αδέλφια μου, φωνάζει με πόνο, και αυτό βεβαίως συμβαίνει εφόσον άπαντες έχουν γίνει υποχείριον της ηλιστικής πολιτικής εξουσίας από το έτος 1833, που ανέλαβε ο Βαβαρός Όθων Προτεστάντης την εξουσία της Ελλάδος. Επάνω ελληνική δημοκρατία, κάτω Ιερά Σύνοδος, φήμωσης του κλήρου. «Φρίξον ήλιε, στέναξον γη και κλονουμένη βόησον», έλεγε ο πατερούνης μας. «Εγώ, παιδιά μου, σαν λυμμένος σκύλος, θα τρέχω ελεύθερος να κυνηγώ τον διάβολο. Τους δεμένους σκύλους δεν τους φοβάται». Και πράγματι, ο διάβολος τον έτρεμε, αφού τίποτα δεν είναι το ακατόρθωτο για τον μεγάλο αυτό πατέρα. Ο Κύριος τον είχε μεταδρέψει σε ένα χήμαρο θαυμάτων. Ευτυχία μεγάλη και ευλογία για όσους τον γνώρισαν και Θεού χάρητη. Τον ακολούθησαν μέσα στο πλήθος, αφού για τους πολλούς που τον έβλεπαν περνούσε απαρατήρητος, καθώς ήταν ο πλέον ταπεινός και τελευταίος. Δούλος του δούλου, ο σαν τον Κύριό μας, εξέφραζε δε και την εύλογη απορία. Τα πανεπιστήμια βγάζουν επιστήμονες, τα επιπλοποιεία έπιπλα, οι φούρνοι ψωμιά, όλα καλά. Οι εκκλησίες γιατί δεν βγάζουν αγίους? Δεν θα έπρεπε λογικά να βγαίνει έστω και ένας από κάθε ναό? Και απαντούσε ο ίδιος, φανερώνοντας, όπως έλεγε, το μεγάλο μυστικό. Να σας εξηγήσω εγώ, παιδιά μου, τι συμβαίνει. Δεν μπορεί ο παππούς να γεννήσει το παιδί, ο πατέρας θα γεννήσει το παιδί, διότι παίρνοντας ευχές και λέγοντας τι έκανε ο τάδε Άγιος ή ο άλλος, ο σπόρος αυτός είναι παλαιός, προπέρσινος, δεν φυτρώνει στις τυχές για να καρποφορήσει. Είναι σαν να στέλνουν αλάτι. Πρέπει εσύ ο ίδιος στην πράξη να κάνεις έργο τη ζωή των Αγίων, να γίνεις προσφορά και θυσία στον Κύριο, να στάξει αίμα ο λόγος σου, και τότε θα τον μεταδώσεις στα πνευματικά σου τέκνα, διότι κληρικός είναι η θυσία του ανθρώπου που προστίθεται στη θυσία του Θεού. Αοράτος δε επενεργεί η Θεία Χάρις, εξαλείφει αμαρτίες που δεν επαναλαμβάνονται και χαρίζει αρετές. Είδε αλλιώς ως τίμιο είμαστε κλεπταποδόχοι. Ω το μεγαλείο σου μεγάλε, ανεπανάληπτε πατέρα, αγκάλιαζε τα πνευματικά του παιδιά και έλεγε: «Ιδού ο ναός του Κυρίου, αυτόν τον ναό με έστειλε ο Κύριος
να καθαρίσω για να τον καταστήσω κατοικητήριο Αγίου Πνεύματος. Η Βασιλεία του Θεού εντός ημών εστί, έλεγε ο ίδιος ο Κύριος με την Αγία γλώσσα του, ο οποίος οπουδήποτε κήρυτε και θαυματουργούσε. Ο Θεός είναι παντού εκτός από το μου. Μεγάλη αλήθεια κι αυτό. Αυτά και άλλα πολλά έλεγε ο Άγιος μας Πατέρας, αλλά δεν επεριορίζονται μόνο σε κηρύγματα. Επισκεφτόταν ο ίδιος με πνευματικά του παιδιά ιδρύματα όπως η ψυχιατρία, το Λιμωδό νοσοκομείο και τάιζε κατάκητους ανήμπορους ανθρώπους. Ελάβανε δε και έτρωγε από τα χέρια ανιάτων νοσούντων ανθρώπων, χωρίς να μεταδοθεί σε αυτόν ποτέ καμία ασθένεια. Όποιος συχαίνεται, έλεγε, είναι συχαμένος. Είχε δε και το χάρισμα του Θεού σοφία, να αναλύει την κάθε λέξη, φανερώνοντας το νόημά της όπως άνθρωπος, άνω θρόσκο, ουρανός, ορά ο νους, στομάχι, στόμα άγχους, άγχος, αχ, όχ, χόρτα, χόρτασες, στεναχώρια, στενός χώρος, κοινωνία, κοινός νους. Πρωτίστως κοινωνούμε με το Θεό και κατόπιν μεταλαμβάνουμε. Η Θεία Μετάληψη είναι το πτυχίο του χριστιανού. Δυστυχώς όμως όλοι μεταλαμβάνουν χωρίς να κοινωνούν. Παίρνουν δηλαδή διπλώματα οδηγού και πάνε τα αυτοκίνητα στον κρεμό και οι ψυχές στον άδει. Γίνονται όλοι πτυχιούχοι χωρίς να οδηγούνται από πνεύμα Άγιον, διότι πίστης είναι σύλληψης Αγίου Πνεύματος και βεβαίωσης πραγμάτων μη βλεπουμένων. Τέτοια φοβερά νοήματα αποκάλυπτε ο χήμαρος αυτός του Αγίου Πνεύματος. Παραδόξως δε γνώριζε τους πάντες, κληρικούς και λαϊκούς, ψυχολογώντας τους με την διάκριση που το στόλιζε. Για κάποιον δε ιερομόναχο που γνώριζε και συμπαθούσε σαν χαρακτήρα, όταν ευρίσκεται ακόμη στο μοναστήρι, είπε διορατικός, «Α, τον καημένο θα το φάνε τα πανιά». Εννοούσε θα γίνει επίσκοπος, όπως και έγινε. Ζώντας δε ο μεγάλος μας πατέρας εις τους εσχάτους χρόνους του 8ου αιώνα, δίνει μάχες κατά των αντιχρίστων δυνάμεων του ηλεκτρονικού φακελώματος και του αρχιερεσιάρχη Πάπα. Είναι μια αναμένη δάδα που διατρέχει όλη την Ελλάδα απ' άκρη σ' άκρη, κηρύττοντας την αλήθεια και όλες τις προφητείες για τους εσχάτους καιρούς μας, ως σαν τον Άγιο Κοσμά τον Εδωλό. Γίνεται ο ίδιος ένα ολοκαύτωμα στον Κύριό μας, για τον οποίο πολλάκις έχει ακόμη και φυλακιστεί. Σε όλες τις εθνικές οδούς είναι γραμμένες από τα Άγια χέρια του με μαύρο σπρέι οι προδοσίες στην Αγία μας Ορθοδοξία. Μελετώντας σε βάθος την Αγία Γραφή, Παλαιά και Καινή Διαθήκη, καθώς και όλες τις προφητείες, κηρύττει στον κόσμο τα μέλλοντα να συμβούν στη φοβερή εποχή μας. Πώς είναι λοιπόν δυνατόν να περιγράψει κανείς έναν πατέρα τρισόρδιο τέτοιου μεγέθους? Τολμώ όμως αυτό που είναι το ελάχιστο εμπρός στο μεγαλείο του, φοβούμενοι τον Κύριο για να μην μείνει κρυπτός εις τους ανθρώπους, ο εκλεκτός του, να ελεγχθώ εις θάνατον ψυχής εν ημέρα κρίσεως. Εγώ, το απειροελάχιστο σκουπίδι κολλημένο κάτω από τα υποδήματά του, όπως πάντοτε του έλεγα.
εφόσον είχα τη μεγάλη ευλογία να τον γνωρίσω, να τον ακολουθήσω και να ευεργετηθώ εγώ και όλη η οικογένειά μου από την αγιότητά του. Απειροελάχιστο δείγμα τιμής και ευγνωμοσύνης στην άπειρη θεϊκή αγάπη του. Ένα μικρό πετραδάκι στο μεγάλο πύργο της Ορθοδοξίας και της Ορθοπραξίας, στον γλυκύτατο υπερμέλη και κυρίων μεγάλο πατέρα μας, ιερομάρτυρα Χριστόδουλο. Η καταγωγή του, ο θείος ιερομάρτης, παρθενομάρτης και μεγάλος αγωνιστής της Ορθοδοξίας, ιερομόναχος πατέρας Χριστόδουλος, που έναμψε στους εσχάτους χρόνους ο Παπουλάκος του 21ου αιώνα, ο ακτήμων και άικος φτωχούλης του Θεού, εγεννήθη την 10η Ιουνίου 1935 εις το Μονοδένδρι Ευβοίας, κατοίκετο από αγροτική οικογένεια και ευσεβείς χριστιανούς γονείς, τον Ιωάννη και την Μαρία. Το κατά κόσμον όνομά του ήταν Σπυρίδων Θωμάς. Είναι ο κατά σειράν 7ος από τους 8 αδελφούς και αδελφές. Βοηθούσε τον πατέρα του στα κτήματα, πήγαινε όμως όπως και τα άλλα παιδιά σχολείο για να μάθει τα απαραίτητα γράμματα. Καθώς όμως η του Θεού λατρεία υπερίσχυε εις αυτόν από μικράς ηλικίας, καθώς ήταν εκλεγμένος από τον Κύριο εκ κυρίας μητρός του, προτιμούσε να διαβάζει βίους Αγίων. Όταν λοιπόν διάβασε τον βίο του Αγίου Ιωάννου του Καηλιδίτη, ο οποίος έγινε πλέον δι' αυτόν παράδειγμα προς μίμηση και σταθμός στην ζωή του, έπαψαν πλέον να τον απασχολούν τα μαθήματα και αφοσιώνεται ψυχήτε και σώματι στον λατρευτό του Κύριο. Διέκοψε λοιπόν το σχολείο στην Δευτέρα Γυμνασίου παρά τις έντονες αντιδράσεις της μητρός του Μαρίας, διότι καθώς και ο Κύριος λέγει, η σοφία του κόσμου τούτου μορία παρά το Θεό εστί. Ο πατέρας του Ιωάννης, ο αποκαλούμενος και Γιάννης ο Αρνής, δια την μεγάλη του πραότητα, επιθυμεί να του δώσει το μερίδιο το οποίο του ανήκει από την γονική περιουσία. Εκείνος όμως αρνείται κατηγορηματικός, διότι επιθυμεί μόνον το υπερούσιον και ο Κύριος ως τα πάντα ορά άφθονο του το προσφέρει. Τον χαριτώνει και τον καθιστά τον μεγαλύτερο Θεοφόρο Πατέρα των ημερών μας, κοσμώντας αυτόν με τις δωρεές της προόρασης, της διόρασης και των ιαμάτων. Λαμβάνει λοιπόν την ευχή του πολύ θεοσεβούς και αγαπημένου του πατρός, ο οποίος ούτε σύνταξη δεν εδέχθη να πάρει όπως εδικαιούτο, για να μην ορκίσει στο Ευαγγέλιο 2 συνανθρώπους του. Κλείνει λοιπόν βαθιά στην ψυχή του τον λόγο του. Άκουσε παιδί μου, τώρα που φεύγεις από τα χέρια μου, όπου κι αν πας, λόγον μην κάνεις για τίποτε. Ρούχο φορέσεις, λιωστό φαγητό φας, φάτο και τελείωσε. Λόγο θα κάνεις μόνο για τον Θεό, γιατί μόνο τότε βάζεις στέφανο αθάνατο στην ψυχή σου. Αυτά τα λόγια όχι μόνο δεν τα λησμόνισε ποτέ, αλλά τα πολλαπλασίασε. Έρχεται στην Αθήνα. Το έτος λοιπόν 1953, σε ηλικία 18 ετών έρχεται στην Αθήνα. Δεν παραλείπει όμως και το καθήκον του. Εργάζεται ως εισπράκτορ σε λεωφορείο,
προς εξοικονόμηση χρημάτων για την αποκατάσταση της μικρότερης του αδερφής Ασημίνας. Κατόπιν δε εκτελεί και τις στρατιωτικές του υποχρεώσεις. Απολύεται και συνεχίζει να εργάζεται, αυτή τη φορά σε καφενείο. Φεύγει όταν του λένε ότι στον καφέ που βράζει πρέπει να προσθέτει λίγη σόδα για λόγους οικονομίας. Φανταστείτε τι καθαρότητα συνειδήσεως είχε αυτός ο επίγειος άγγελος. Ο δρόμος του προς τον μοναχισμό. Επειδή η κατά κόσμο ζωή δεν τον συγκινεί και επιθυμεί να προσφέρει τον εαυτό του ολόψυχα μόνο στον Κύριο, αποφασίζει το έτος 1962 να φύγει μοναχός στο Άγιον Όρος. Καθοδόν όμως συναντά κάποιον γνωστό του που του μιλάει για κάποια μονή στην Αττική και αλλάζει πορεία. Πορεύονται τότε μαζί στο μοναστήρι εκείνο, το οποίο τότε βρίσκεται σε πρωτόγονη κατάσταση, κάτι σαν σπήλαιο, ή το ό,τι ακριβώς επιθυμούσε ο μιμητής του Αγίου Ιωάννη του Καλυβίτη. Καθώς δεν υπήρχε ούτε νερό, κουβαλούσε νερό σε δοχεία, περπατώντας μεγάλες αποστάσεις κακοτράχαλου δρόμου, ήτο στις φλαγές βουνού. Εκτελούσε πιστά κάθε εντολή. Έκτιζε επιδιόρθωνες σκεπές, ανοίγοντας και χτίζοντας ακόμη και τους τάφους των μοναχών, και από τότε κάνει την πρόρηση. Ο δικός μου τάφος δεν θα είναι εδώ. Εκεί χειροτενείται μοναχός και μετά 3 έτη ιερομόναχος, με το όνομα το οποίο πολύ αγάπησε και τίμησε έως θανάτου, Χριστόδουλος. Λάμπει ο χώρος δια της παρουσίας του. Η μεγάλη αυτή μορφή έδωσε λάμψη σε όλη τη μονή. Πλήθος κόσμου εσυνοστίζοντο έξω από το κελί του για εξομολόγηση, καθώς λόγω της υπερβολικής του ασκήσεως νηστείες, χαμεκητείες, σαν προσκεφάλι χρησιμοποιούσε πέτρα και πολλά άλλα έπρατε ο μακάριος, που δεν εξιστορούνται, και κοσμημένος δε όλων των αρετών και της μεγαλύτερης δε όλων της ταπεινώσεως. Είχε νεκρώσει πλέον τη φθαρφή σάρκα και είχε πληρωθεί πνεύματος Αγίου και όλων των δωρεών που το ακολουθούν, της προόρασης, διόρασης των ιαμάτων. Είχε ακόμη και το χάρισμα των δακρύων. Βοηθούσε λοιπόν το ποιμνιό του κατά τρόπον θαυματουργικό, αφαιρώντας κάθε αμαρτία εξομολογουμένη, η οποία ποτέ δεν θα επαναλαμβάνονταν πλέον. Τέτοια δύναμη είχε ο μακάριος αυτός πατέρας, κατέχοντας δε και την αγγελική αρετή της αγνότητος, την οποία πολύ αγαπούσε και εφήρμοζε από παιδί, την μετέδιδε αμέσως στα πνευματικά του τέκνα που έπαιρναν ευχή από το Άγιο Πετραχίλι του. Όπως ο μεγάλος της ερήμου Μωυσής, ο Ούγγρος είχε τη δύναμη να μεταδίδει αυτό το χάρισμα. Έστω και αυτό το μικρό πάθος, το κάπνισμα, κοβόταν αμέσως με ένα σταύρωμα από τον Άγιο αυτό πατέρα Χριστόδουλο. Είχε γίνει ο ίδιος πρόσφορος στον Κύριο, ή το ο ποιμήν, ο καλός, που και την ψυχή του τίθεται υπέρ των προβάτων. Λάμπει λοιπόν ο χώρος εκείνος δια της παρουσίας του, και ο ίδιος ο ηγούμενος είδε ένα βράδυ ένα φωτοστέφανο να αιωρείται στον χώρο εκείνο, και παρατηρώντας καλύτερα διέκρινε τον πατέρα Χριστόδουλο.
έπεσε τότε κατά γης. Την δε επομένη ημέρα έλεγε σε όλους: Άγιο έχουμε εδώ μέσα. Ήταν ο πατέρας που συνήθιζε κάθε βράδυ να ανάβει το καντήλι στο παρεκκλήσι, προστάτης των χειρών και των ορφανών, καθώς ήτο άνοιγε κρυφά το παγκάρι και έδιδε εις τους έχοντας ανάγκη. Παιδιά ορφανά μεγάλωσαν από τα χέρια του και τις προσευχές του που ήταν γεμάτες παρησία στον Κύριο. Από τα κεριά δε, όταν έβλεπε τιμή, την αφαιρούσε. Τα κεριά έλεγε δεν πρέπει να κοστολογούνται. Όταν δε έκανε επίσκεψη στη μονή κάποιος υπουργός και με τιμές τον υπεδέχθησαν ο καθηγούμενος και οι μοναχοί, ο πατέρας Χριστόδουλος είπε σε κάποιο πνευματικό του παιδί: «Μπούφοι και κουκουάγες θα βαλίσουν πια εδώ», εννοώντας ότι θα φύγει η Θεία Χάρις των Αγίων που το σκεπάζουν. Καθώς λοιπόν ο ίδιος ήρεχε το κάθε τι, μη κατά Χριστόν γενόμενον, όπως την πολυτέλεια του χώρου, την εκοσμίκευση της Εκκλησίας και την ανάμειξη των πολιτικών κοσμικής εξουσίας, εις αυτήν γίνεται κατά κάποιον τρόπον βραχνάς εις τον εξουσιάζοντα τον χώρο και έτσι δημιουργούνται αντιπαραθέσεις. Ο πατέρας λυπάται, θρηνεί για την κατάσταση και απευθύνεται όπως πάντα στον Κύριό του. «Κύριε», του λέει με πόνο πολύ, «φανέρεσαι μου, εγώ είμαι τρελός, καθώς με αποκαλούν και οι υπόλοιποι. Έχουν δίκιο ή συμβαίνει το αντίθετο?» Και ο Κύριος που τα πάντα ακούει και βλέπει, αμέσως απαντά. Εν ώρα Θείας Λειτουργίας αρπάζεται εις τους ουρανούς, όπως ο Απόστολος των Εθνών Παύλος, εν το μέσο ενός απερίγραπτου εις σκάλος παραδείσου. Εκεί βλέπει και τον Κύριο κατά πρόσωπον να του χαμογελά, καθήμενον επί θρόνου, απαστράπτοντος υπέρ της αξίνες του ηλίου. Προχωρώντας δε ο γέροντας μέσα στο πανέμορφο εκείνο τοπίο, είδε να περιφέρονται ελάχιστοι λαμπεροί άνθρωποι και εκείνο που του έκανε εντύπωση ήταν η ομορφιά και η καθαρότητα των ματιών τους. Μετά από κάποια λεπτά επανήλθε και κάποιος που κατάλαβε τι είχε συμβεί το συγκράτησε. Συνήλθε και βρέθηκε πάλι στον χώρο της Θείας Λειτουργίας, αλλά ο Κύριος δεν σταματά εκεί. Επισκέπτεται ο ίδιος την μονή για να μιλήσει και να βεβαιώσει τον εκλεκτό δούλο του διόλα αυτά που συμβαίνουν κατά τους εσχάτους χρόνους, τον καιρό της μεγάλης αποστασίας, των 7 του Θεού εκκλησιών, όπως και η Αποκάλυψη του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου αναφέρει. Επισκέπτεται λοιπόν τη μονή κάποιο παγερό σούρουπο του Οκτωβρίου του 1978 με τη μορφή ενός ξυπόλυτου, ρακέντιτου και λερωμένου ζητιάνου. Πλησιάζει τον γέροντα και του μιλά με πολύ πόνο. Κλαίγοντας και δογκώντας σχεδόν του λέει: «Είμαι ο Ευστάθιος από τη Λευκάδα. Τα 7 αδέλφια μου με πέταξαν στο δρόμο και αναπαύομαι στους στάβλους. Ο πατέρας τα έχει χαμένα. Τρέχει και προσφέρει λουκούμι και νερό. Εκείνος σκεπτικός το παίρνει, αφού όμως του λέει πρώτα: αφού θέλεις να το πάρω». Αμέσως η λέξη στριφογυρίζει στη σκέψη του. «Θέλω ίσον φιλιά». Δεν λέει τίποτα, μόνο να ακούει. Παίρνει εντολή από τον ηγούμενο να του στρώσει να κινηθεί, διότι πλέον έχει νυχτώσει.
στρώνει το κρεβάτι και σκέπτεται. Έτσι που είναι, πώς θα πέσει στα καθαρά σεντόνια? Και αμέσως παίρνει απάντηση. Το πρωί που πάει να τον ξυπνήσει για τη Θεία Λειτουργία, βρίσκει το κρεβάτι ανέγκυχτο. Είχε κινηθεί στο χαλάκι της πόρτας. Τότε ο πατέρας τα έβαλε με τον εαυτό του, που έκανε τέτοιες σκέψεις, και τον καλεί στη λειτουργία που ήδη έχει αρχίσει. Εκείνος προχωρεί στο χώρο του ναού με μεγάλο σεβασμό. Δίνει στον πατέρα ένα πρόσφορο και ένα τάλιρο και στη συνέχεια ανάβει κερί. Παρακολουθεί με μεγάλη ευλάβεια. Στο τέλος της Θείας Λειτουργίας πηγαίνει ο πατέρας να τον πλησιάσει και εκείνος χάνεται ξαφνικά από τα μάτια του. Πρόκειται για θαύμα. Κλαίγοντας, εκείνος από συγκίνηση, αφού κατάλαβαινε με ποιον μιλούσε, έκλεισε βαθιά στην ψυχή του όλα τα νοήματα. Σε όλους τους άλλους το γεγονός πέρασε απαρατήρητο. Συνεχίζουν να αποκαλούν τον μεγάλο πατέρα τρελό, ο δια Χριστόν σαλός, πατέρας Χριστόδουλος, Χριστοδούλου. Το ανάγνωσμα, έλεγαν γελώντας. Για εκείνον όμως ήταν μέγα σημείο του τι έμελε γενέστε. Αμέσως τις επόμενες ημέρες ο ηγούμενος του ανακοινώνει: αρκετά πια, αύριο φεύγεις από τη Μονή, παίρνοντας μαζί σου και τον άρρωστο μοναχό. Έναν λόγο της ασθενείας του ήταν καρκινοπαθής, ιδιότροπο και οξύσιμο πατέρα. Ο πατέρας Χριστόδουλος στον δρόμο. Ένας καινούριος δρόμος ανοίγεται τότε μπροστά του. Το μαρτύριο του Κυρίου τον καλεί με μεγάλη πίστη στον Κύριο και στο Άγιο θέλημά του. Ξεκινά τους αγώνες του ευχαριστώντας, προσφέροντας κυριολεκτικά όλη την ύπαρξή του, δίνοντας δες εις αυτόν και φοβερές υποσχέσεις. Χάριν όλων αυτών των ανθρώπων, Κύριε, που θα με συναντήσουν στον δρόμο τους και θα με ακολουθήσουν ως ποιμνιό μου, υπόσχομαι να μην φάγω τίποτα από τα αγαθά σου, όπως γάλα, τυρί, αυγά, παρά μόνο ψάρι, λαχανικά, όσπρια και έλαιον, όποτε επιτρέπεται. Υπάρχει δε κάτι ακόμα μεγαλύτερο και όλος ακατόρθωτο. Δι' οποιονδήποτε σωματικό πόνο ή ασθένεια μου δώσεις, δεν θα επισκεφτώ ποτέ γιατρό, ούτε θα πάρω οπωσδήποτε φάρμακο, οποιοδήποτε φάρμακο, έστω και ασπιρίνη. Φοβερό το τάξιμο και ακόμη φοβερότερη η Θεία Χάρις που επισκέπτεται αυτόν. Τον χαριτώνει αυτομάτως και τον καθιστά πλέον εις Απόστολον. Έναν από τους 12 και τους 70 Αποστόλους του Κυρίου μας. Υπάγεται, λέει, το Ιερόν Ευαγγέλιο: «Ιδού εγώ αποστέλω ημάς ως αρνία εν μέσω λύκων». Μη βαστάζετε βαλάντιον, μη πήραν, μη δε υποδήματα και μηδένα κατά την οδόν ασπάστητε. Ήσυν δαν οικίαν εισέρχεται, πρώτον λέγεται ειρήνη εν το οίκο τούτο, και αν η εκεί Υιός ειρήνης επαναπαύσετε, επ' αυτόν η ειρήνη ημών. Εν δε τη οικία μένετε αισθίοντες και πείοντες το παρ' αυτόν. Άξιος γαρ ο εργάτης του μισθού αυτού έσθη.
ένα ιερόν Ευαγγέλιο στην πράξη λοιπόν γίνεται ο Άγιος αυτός των ημερών μας, πατέρας Χριστόδουλος. Δι' αυτό και η παρησία του στον Κύριο όλο αυξάνει. Στο μεταξύ πλήθος κόσμου αποχωρούν από τη μονή και τον ακολουθούν. Ο χώρος εκεί καλύπτεται πλέον από ένα παράξενο σκότος, πράγμα που το παρατηρούν όλοι οι εναπομείναντες προσκυνητές και το συζητούν μεταξύ τους. Τελικά κατανοούν, λείπει η λάμψη της Θείας Χάριτος, που άπλετα σκόρπιζε εκεί ο γεμάτος από θείον φως πατέρας Χριστόδουλος. Μεταξύ αυτών που τον ακολούθησαν υπάρχουν και πολλοί εύποροι άνθρωποι της περιοχής, οι οποίοι θερμά τον παρακαλούν να προσφέρουν χρήματα για την αγορά οικοπαίδου, πως ανέγερσιν Ιερού Ναού, όπου εκεί πλέον να λειτουργεί ο αγαπητός και σεβαστός της πατέρας. Εκείνος αρνείται αμέσως, ενθυμούμενος τις υποσχέσεις που έδωσε στον Κύριό του. Άλλωστε είναι ακτήμων, δεν δέχεται τίποτε υλικό να του ανήκει. Κάποτε όμως υποκύπτει στις αρνές παρακλήσεις, με την προϋπόθεση όμως να γίνει η αγορά στο όνομα κάποιου αδελφού. Ξεκινούν λοιπόν με αυτοκίνητο να πάνε να δουν κάποιο συγκεκριμένο οικόπεδο. Καθοδόν όμως ο Κύριος κάνει ζωντανή και πάλι την παρουσία του, φράζοντας ο ίδιος τον δρόμο. Το αυτοκίνητο ακινητοποιείται από μόνο του. Έντρομο το πίμνιο του ζητά συγχώρηση και του υπόσχεται ότι δεν θα του θέσουν ποτέ τέτοιο ζήτημα. Ο δικός της πατέρας έχει ένα μεγάλο προορισμό. Είναι ο πατερούλης του δρόμου, Μανολάκης, ο Ξυπόλυτος, όπως αποκαλούσε τον εαυτό του. Ο Παπουλάκος του 21ου αιώνα που θα γίνει πολύ αργότερα ο οδηγός και προστάτης των 80 μαρτύρων, της συνειδήσεως της Ιεράς εν Χριστώ αποτυχήσεως, της θερήσεως των πάντων, των ομολογητών της πίστεώς μας. Στην εποχή του ηλεκτρονικού φακελώματος 666 των αντιχρίστων δυνάμεων, ή το από τους πρώτους που ηγονίστη εναντίον αυτού με όλες του τις δυνάμεις, τοποθετώντας ακόμη και αυτοκόλλητες ετικέτες σε όλες τις στάσεις λεωφορείων, σε ασανσέρ, κολόνες, εκκλησίες, σε όλη την Ελλάδα. Ιησούς Χριστός νικά. Μετανοείτε, έφτασε ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Προσοχή, αρνηθείτε το χάραγμα. Μετανοείτε, ο Αντίχριστος και ο φοβερός τρίτος παγκόσμιος πόλεμος έρχονται. Όχι στο ευρωμασονικό χάραγμα της ΕΟΚ, όχι στο ηλεκτρονικό φακέλωμά μας, ομάς Ορθοδόξων Χριστιανών. Ο γέροντάς μας λοιπόν συνεχίζει τα ευχέλαια, εξορκισμούς, αγιασμούς, διαβάζει ευχές εις τους οίκους των χριστιανών, αφήνοντας εις αυτούς ειρήνη, χαρά, ευλογία, κατέχοντας δε και το χάρισμα των ιαμάτων, θεραπεύει και ανίατες ασθένειες όπως εγκεφαλικά, παθήσεις οστών, ακόμη και καρκίνο στο τελευταίο στάδιο έχει θεραπεύσει ο Μακάριος. Είναι ο Ιησούς, ο τα πάντα ιόμενος, όπως σημαίνει οι λέξεις, εφόσον χάρη αυτού ενεργεί και θεραπεύει ψυχές και σώματα. Δίδεται σαν πρόσφορο στον Κύριο. Είναι ο ποινήν ο καλός που με την ψυχή του τίθεται υπέρ των προβάτων. Και καθώς ο ίδιος γράφει, ο κληρικός είναι πρόσφορο που δίνεται ελεύθερα και μόνος του στον Θεό, όπως ο κάθε μαθητής στην επιστήμη του,
και υπακούει τον αντιπρόσωπο της επιστήμης και καθαρίζει το μυαλό του από τα λάθη και μπαίνει μέσα στο μυαλό του η επιστήμη και τον κάνει επιστήμονα, και τότε είναι η επιστήμη η έμπρακτη ενέργεια. Το ίδιο ακριβώς και ο κληρικός, με μία μόνο διαφορά, ότι ο μοναδικός δάσκαλος του Θεού, ο Χριστός μας, θέλει να καθαρίσουμε την καρδιά μας από τις επιθυμίες της σαρκός, τις αδυναμίες όπου είναι οι βλάβες της ψυχής μας, και τότε μπαίνει ο Θεός στην ψυχή μας, όπως ακριβώς μπαίνει ο ραδιοφωνικός σταθμός στο ραδιόφωνο και μιλά ο σταθμός και όχι το ράδιο. Γι' αυτό λέει ο Χριστός μας: ο ακούων ημάς εμού ακούει, και ο ακούων εμού ακούει τον αποστήλαντά με. Και πράγματι, η φωτεινή αυτή μορφή με τα ουράνια γαλάζια μάτια και την μακριά κατάληξη γενιάδα ήταν ένας μεγάλος εισαπόστολος. Οπουδήποτε συναντούσε ανήμπορο ή κατάκητο, τον επερετείτο ο ίδιος προσωπικά. Αφού δε με τα ίδια του τα χέρια τον έπλαινε, αυτόν και τα ρούχα του, μπουγάδες ολόκληρες έκανε με τα ίδια του τα χέρια. Καθάριζε και το σπίτι, μαγείρευε φαγητό, τον τάιζε στο στόμα αν δεν μπορούσε ο ίδιος να φάει. Χρήματα την ευχή του και αποχωρούσε. Ένας σωστός επίγειος άγγελος. Κάποια πνευματικά του παιδιά που λόγω εργασίας έλειπαν από το σπίτι, άφηναν τα κλειδιά του σπιτιού σε κάποια γλάστρα που εκείνος γνώριζε. Επιστρέφοντας εκεί, το έβρισκαν να λάμπει από καθαριότητα. Με το τραπέζι στρωμένο και σερβιρισμένο το φρεσκομαγειρεμένο φαγητό. Ήξεραν. Είχε περάσει από εκεί ο μεγάλος πατέρας Χριστόδουλος, ο εκλεκτός του Θεού. 30 μετακομίσεις. Ο γέροντάς μας, έχοντας πάντοτε υπό την προστασία του τον άρρωστο πατέρα, ενοικιάζει σπίτια, αλλάζοντας συνεχώς περιοχή. Πέρασε από Πετρούπολη έως και τη Λούτσα. Ό,τι λαμβάνει από τα μυστήρια το δίνει για ενίκεια και καλή τροφή κρέας για τον άρρωστο. Εκείνος τρέφεται με οτιδήποτε πρόχειρο βρεθεί, ακόμη και στραγάλια. Το έτος 1984 έρχεται και ενοικιάζει σπίτι στην περιοχή Κόκκινος Νείλος, όπου και παραμένει έως το 1990. Εκεί θεραπεύει την Κυριακή από καρκίνο, στο τελευταίο στάδιο, η οποία είναι κόρη ενός πνευματικού του τέκνου. Επειδή στην περιοχή αυτή έμεινε πολλά χρόνια, απέκτησε πολλά πνευματικά παιδιά που τον εθισκιάτοντο εκεί και ευεργετούντο από την θεία χάρη του. Ανήμερα της μεταμορφώσεως του Σωτήρος, το έτος 1990 κοιμάται ο πατέρας Ιουστίνος. Μένει μόνος του πλέον. Ξενοικιάζει το σπίτι και περιπλανάται. Κοιμάται ακόμη μέσα σε εξοκλήσια. Στον δρόμο συναντά κάποια γνωστή του από το μοναστήρι, η οποία του δίνει και το κλειδί του σπιτιού της, η Μακαρία. Είναι η κυρία Αναστασία που κατοικεί με τον σύζυγό της σε διαμέρισμα στην Αττική, οδός Αρκαμένους. Ευχαριστώντας την ο γέροντας εγκαθίσταται. Εκεί τον επισκεπτόμασταν πολλές φορές και εγώ με τον σύζυγό μου, και γέμιζε η ψυχή μας με χαρά και ευλογία μόνον από την παρουσία του. Αργότερα ο ίδιος βοηθά προσωπικά την περίθαλψη του κατάκητου από εγκεφαλικό συζύγου της. Η κυρία Αναστασία μας ανέφερε και τα εξής. Σε κάποιο ευχέλαιο που είχε κάνει στο σπίτι της, κάποια από τις παρευρισκόμενες, η οποία ήταν ανήπαντρος και ζούσε σαν μοναχή κατά κόσμον, ψιθυρίζει με θαυμασμό σε αυτήν. Πρώτη φορά βλέπω ιερέα σε ευχέλαιο ενδεδειμένο με τόσο λαμπρά δεσποτικά άθεια και μήτρα στην κεφαλή του, με αστραφτερούς πολύτιμους λίθους. Γιατί ντύθηκε έτσι?
Οι παρευρισκόμενοι εθαύμασαν, διότι επρόκειτο για θεία αποκάλυψη. Της απάντησαν ότι φορούσε μόνο ένα τριμμένο ράσο και το σκουφάκι του, καθώς ήταν ο πλέον ταπεινός και ακτήμων ιερεύς του υψίστου. Στον ίδιο δεν το φανέρωσαν αυτό ποτέ, για να μην τον πειράξει ο δαίμον της υπερηφανίας. Κάποιος πάλι γέρον, ετοιμοθάνατος, τον οποίον επισκέφθηκε για εξομολόγηση, καθώς τον είδε να μπαίνει στο δωμάτιο, φώναξε με χαρά: «Μα, ήρθε ο δεσπότης! Την ευχή σου, δέσποτα!» Αυτά και άλλα πολλά φανερώνουν το μεγαλείο του Αγίου του Πατέρα και την δόξα που θα απολάμβανε εν της ουρανής. Και πώς να μην συνέβαινε αυτό, αφού όχι και λίγες φορές επέστρεφε σπίτι, έλεγε η κυρία που τον φιλοξενούσε, ανυπόδητος μόνον, φορώντας τις κάρτες, διότι τα παπούτσια του τα έδινε ελεημοσύνη στο δρόμο, σε κάποιον ξυπόλυτο. Αυτός ήταν ο μεγάλος πατέρας Χριστόδουλος. Ασθενή και θεραπεύεται πάντοτε εκ Θεού. Στο μεταξύ, από την κακοπάθεια και την μεγάλη άσκηση έχει προσβληθεί και η υγεία του. Παθαίνει εγκεφαλικό και μένει για λίγο κατάκητος. Συνέρχεται πάντοτε μόνον εκ Θεού, έχοντας όμως πάντοτε μουδιασμένο το αριστερό χέρι και πόδι. Το έτος 1992 παθαίνει έμφραγμα. Κοίταται σαν νεκρός, ανέστητος στο κρεβάτι επί 3 μερόνυχτα. Τα πνευματικά του τέκνα θρηνούν και προσεύχονται συνεχώς. Ο γέροντας συνέρχεται θαυματουργικός. Είναι και πάλι εντελώς καλά. Κλαίγοντας όλοι από χαρά δοξάζουν τον Κύριο. Τον Φεβρουάριο του 2001 ασθενεί και πάλι, αυτή τη φορά από κατακράτηση ούρων. Έχει πέτρες στην ουροδόχο κίστη. Η πόλη του είναι ανυπόφορη. Έχει να ουρήσει 10 ημέρες. Τα πνευματικά του τέκνα θρηνούν και προσεύχονται ξανά. Ο γέροντας συνέρχεται ανήμερα του Αγίου Μάρκου, του Ευγενικού, καθώς είναι και αυτός ομοιός του. Το πνευματικό του έργο. Το έργο της εξομολογήσεως και των μυστηρίων εις τους οίκους των χριστιανών δεν του είναι αρκετό. Θέλοντας να κηρύξει λόγον Κυρίου, ηχογραφεί σε κασέτες 14 θεόπνευστες ομιλίες. Η αλήθεια στο φως. Είναι ένας χήμαρος Αγίου Πνεύματος. Ομιλεί ως εξουσίαν έχων και όχι ως οι αρχιερείς. Είναι ο λόγος της αληθείας και όχι άκαρπον κήρυγμα που δεν διώκεται, διότι αλήθεια είναι μόνο ο Θεός και δεν πολεμείται υπό ουδενός. Όπως ο τίμιος πρόδρομος και ο προφήτης Ηλίας, του οποίου ομοιάζει πολύ και στη μορφή, ελέγχει τον κλήρο του Καϊάφα, που πράττει μόνον τα τυπικά στην ουσία, όμως εξαρτάται και θυμώνεται από την ηλιστική κρατική εξουσία. Επάνω Δημοκρατία της Ελλάδος και κάτω Ιερά Σύνοδος. Ο διάβολος διέβαλε τα πάντα, δυστυχώς. Φρίξον ήλιε και στέναξον γη, φωνάζει. Ομιλεί και για πολλές άλλες αλήθειες που τις ζούμε όλοι στη φρικτή αυτή εποχή μας. Σε κάθε δε ομιλία προλέγει προφητικός και τον θάνατό του θα είναι μαρτυρικός. Ομιλεί για το κεφάλι του που θα τσουλήσουν στην ομόνοια, όπως λέει, οι σκοτεινές δυνάμεις. Αλλού λέει, εάν ο λόγος σου είναι σπαθή, θα σου κόψει την κεφαλή. Πρόδρομος. Μάχεται με όλες τις δυνάμεις εναντίον της πανθρησκείας, του οικουμενισμού, της φοβερής αυτής πανερέσεως, βλασφημίας του Αγίου Πνεύματος εναντίον του ηλεκτρονικού φακελώματος, 666, του Αντίχριστου και του Πάπα. Οι κληρικοί, οι αντιπρόσωποι του Θεού στη γη,
είναι υπεύθυνοι για το κατάντημα της Ορθοδοξίας και της Ελλάδος, καθώς και για τα εισερχόμενα δεινά, διότι δεν πιστεύουν αυτά που λέει ο Θεός και κατά συνέπεια δεν κηρύττουν τον νόμο του Θεού στον λαό από τον άμβονα, αλλά και εμπράκτος. Τρεις κληρικοί αν υπήρχαν στην Ελλάδα, Πάπας δεν θα πάταγε στο πόδι του, το πόδι του στα Άγια χώματά της. Φωτογραφηθείτε ψυχές, πράγμα που σημαίνει και την καταστροφή της. Και ενεδίθημεν την κατάρα του Πάπα ως σημάτιο. Τον Πάπα να καταράσετε, διότι αυτός θα είναι η αιτία του κακού, έλεγε και ο Άγιος Κοσμάς, ο Ιτωλός, ο τελευταίος των προφητών. Οι κληρικοί θα γίνουν οι χειρότεροι και οι ασεβέστεροι των όλων. Ομιλεί για τα φοβερά γεγονότα που θα συμβούν όταν θα έρθουν δύο Πασχαλιές μαζί, Ευαγγελισμός της Κυρίας Θεοτόκου και Ανάσταση του Κυρίου μας, έτος 2007 Πάτριων Εορτολόγιων, τα οποία ήδη ξεκίνησαν με το κάψιμο διαεμπρισμών της χώρας μας, που είχε ως αποτέλεσμα 65 νεκρούς και μεγάλες καταστροφές, τις μεγαλύτερες μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που σημαίνουν ακήρυχτο πόλεμο. Το καιρό εκείνο και το καιρό ετούτο, παιδιά μου, έλεγε ο Άγιος Πατέρας μας Χριστόδουλος, οι εποχές είναι πάντα ίδιες. Ο τροχός πάντα στον ίδιο άξονα περιστρέφεται. Χρόνο αλλάζει, τρόπο δεν αλλάζει. Καϊάφας ίσον ιερατείο. Εσταύρωσαν τότε τον Κύριό μας Καϊάφες. Και πάλι δια του οικουμενισμού, πανθρησκεία και πανσπερμία του σατανά βλασφημούν και σταυρώνουν το Πνεύμα το Άγιο. Κατά τον Απόστολο Παύλο έγιναν λύκοι βαρύς. Μοιράζει ο ίδιος χιλιάδες έντυπα βγαλμένα μέσα από την Αγία Γραφή, που είναι γεμάτη από προφητείες για τα επερχόμενα δεινά. Έλληνες, γρηγορείτε. Η Αγία Γραφή μας ομιλεί περί του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου. Ουέ, επί τους κατοικούντας την γη. Ο Θεός από αγάπη μας προειδοποιεί, αλλά οι πάντες δυστυχώς λόγω της απιστίας αδιαφορούν και σιωπούν. Ομιλεί για την φοβερή αυτή καταστροφή που τάχιστα έρχεται και καθαρά αναφέρεται στα κεφάλαια Ματθαίου, κεφάλαιο ΚΔ, Λουκά, κεφάλαιο ΚΑ, Μάρκου, κεφάλαιο ΙΓ, Αποκάλυψης, κεφάλαιο Θ, ΙΓ, κεφάλαιο ΙΣ, ΙΙ, προφήτης Ισαΐας, κεφάλαιο ΙΓ, ΚΔ, ΛΔ, προφήτης Ιεζεκιήλ, κεφάλαιο ΛΙ, ΛΒ. Πώς θα χρησιμοποιήσει ο Θεός τη Ρωσία στον πόλεμο. Προφήτης Ιερεμίας, κεφάλαιο Δ, Φ, ΛΒ. Τόσο φοβερά γεγονότα που δεν μπορεί να τα συλλάβει ανθρώπινο μυαλό. Κεφάλαιο Δ, Ε, προφήτης Σοφονίας. Κεφάλαιο Α, κεφάλαιο Α13. Προφήτης Ζαχαρίας, κεφάλαιο ΙΓ, Σίγμα 8. Προφήτης Δανιήλ, ΙΒ, καθώς και ο προαναφεθής έσχατος των προφητών ΑΓ, Κοσμάς ο Ιτωλός. Και όλα αυτά θα συμβούν διότι παρέδωσαν τον λαό στην άθεη πολιτεία και στον οικουμενισμό, την πασπερμία του σατανά, φοβερή βλασφήμια και σταύρωση του Αγίου Πνεύματος. Οι θεοί των εθνών δαιμόνια εσύ, λέγει ο ίδιος ο Κύριος με την Αγία γλώσσα του στο Ιερόν Ευαγγέλιο. Εγώ είμαι Κύριος ο Θεός σου, ουκ έσοντες οι θεοί έτεροι πλην εμού, λέγει στην πρώτη των εντολών ο ίδιος ο Θεός. Οι πάντες όμως κοφεύουν και έγιναν εκτελεστικό όργανο των αντιχρίστων μασόνων, τεχνητοί Εβραίοι,
και σταυρωτών του Χριστού μας, των αιωνίων εχθρών του ελληνικού γένους από καταβολής κόσμου. Και για όλα αυτά ο Άμβονας εισήγησε προδοτικά, ενώ θα έπρεπε να εφώναζαν μέρα και νύχτα σαν τον Ιωνά, χωρίς να τους σταματάει καμιά απειλή, ούτε και αυτός ο θάνατος, διότι το μαύρο χρώμα του ράσου για αυτόν που το φορά σημαίνει τον υλικών του θάνατου. Ιερέα σημαίνει πρόσωπον ιερών, ξένων της γης, δηλαδή πρόσωπον θείων. Ό του έσχους, ό της υποκρισίας, ό της προδοσίας φωνάζει. Θα υπήρχε τίποτα όρθιο στην Εκκλησία και εμάς τους νεωτέρους, εάν έπραταν έτσι οι Άγιοι Πατέρες της Ορθοδόξου Εκκλησίας και έκαναν υπακοή σε εγωικούς ανθρώπους και όχι στον Θεό. Αυτή η ουράνια φωνή βροντή του πόντος εν τη ερήμου Αγίου Πατρός Χριστοδούλου. Στη φώτο στην Πάτμο, καθώς συλλαμβάνεται από την αστυνομία. Έτος 1995. Η φωνή του βροντά θαυματουργικός, απάκρης άκρης στην ίσο Πάτμο. Στη σύναξη της Πανθρησκείας των Λατίνων Θρόνων, το φθινόπωρο του 1995, συγκεντρώνει τα πνευματικά του παιδιά, κρατώντας πανό διαμαρτυρίας, και φτάνουν όλοι μαζί στην Πάτμο. Ο Κύριος μας το φέρνει πρόσωπο προς πρόσωπο με τον Οικουμενιστή Πατριάρχη. Εκεί ο φλογερός μας ομολογητής πατέρας, αψηφώντας την πολυκρυφή φρουράν, πετιέται και τον βροντοφωνάζει με το όνομά του, προδότη της Ορθοδοξίας, 3 φορές, χωρίς να προλάβει η αστυνομία να αντιδράσει. Ο Πατριάρχης τα χάνει, κατεβάζει το κεφάλι και εξαφανίζεται. Ο γέροντάς μας συλλαμβάνεται, του κατάσχουν το πανό και τον αφήνουν και πάλι θαυματουργικός ελεύθερο. Ένας καινούριος Άγιος Νικόλαος που χαστουκίζει τον Άριο γεννιέται. Είναι ο δικός μας Άγιος, ο Μεγάλος Πατέρας Χριστόδουλος. Η προδοσία αυτή είναι γραμμένη από τα Άγια χέρια του με μαύρο σπρέι σε όλες τις εθνικές οδούς. Ο γέροντάς μας είναι μια αναμένη θεϊκή δάβα που οργώνει όλη την Ελλάδα. Εκείνες τις ημέρες στην Πάτμο, πνευματικό του τέκνο, ονομαζόμενος Ευάγγελος, που έπασχε από εγκεφαλικό, τον ρώτησε εάν πρόκειτο σύντομα να αποδημήσει εις Κύριον. Εκείνος τότε του απάντησε, όχι ακόμα. Πρώτα θα φύγει ο τάδε, μετά κάποια άλλη, ανέφερε και το όνομα, μετά ονομάτισε κάποιον άλλον, οι οποίοι τότε ήταν υγιείς, και μετά εσύ. Πράγματι, τα πρόσωπα αυτά έφυγαν με τη σειρά που του ανέφερε. Ο Ευάγγελος ακόμη ζει, αν και πολύ άρρωστος, και έχει να το λέει. Η Πάτμος, ο Φιωγμός και ο φλογερός ιερομόναχος και μπουρλοτιέρης των ψυχών Χριστόδουλος. Ο όρκος των Ιερών Ευαγγέλιων, οι συνεχείς αγώνες και η αγάπη άχρη θανάτου δια τον Σωτήρα Χριστόν αναδεικνύουν τον γέροντα Χριστόδουλο σε σύγχρονον παπουλάκο του 21ου αιώνα. Τότε ο φλογερός ομολογητής κατά το Κις Ακέφαλος και ιδιόρισμος ιερομόναχος πατέρας Χριστόδουλος, αψηφώντας την πολυκρυφήν φρουράν, πετιέται εις το μέσον 3 μέτρα μπροστά από τον Βαρθολομαίον και τον βροντοφωνάζει με το όνομά του, προδότη της Ορθοδοξίας, 3 φορές, χωρίς να προλάβει η αστυνομία να αντιδράσει. Εκείνη τη στιγμή γυρίζει ο Βαρθολομαίος να δει εάν είχε
αρκετή αστυνομική προστασία και του φωνάζει πάλι: «Με ακούς ρε προδότη της Ορθοδοξίας!» Κατόπιν η φρουρά περικύκλωσε τον γέροντα Χριστόδουλο, έτοιμοι να τον μπαγλαρώσουν. Συνάντηση εκ Θεού στον Ακάδημο. Εγώ, η γράφουσα, είχα τη μεγάλη τύχη να τον γνωρίσω σε μια συγκέντρωση για τον ηλεκτρονικό φακέλωμα στον Ακάδημο το έτος 1991. Μου έκανε εντύπωση το μεγάλο φως πρόσωπό του που το στόλιζαν δύο ουράνια γαλάζια γαλήνια μάτια και μια κατάδεστη γενιάδα. Κόσμος πολύς περνούσε, του φιλούσε το χέρι και έπαιρνε την ευχή του. «Ποιος πατέρας είναι αυτός?» ρωτώ την διπλανή μου. «Α, δεν τον γνωρίζεις? Είναι ο πατέρας Χριστόδουλος. Γυρνάει στον δρόμο για τον Κύριο με ένα ράσο και τρίτια παπούτσια. Η Ιεροσόλυμα δεν έχει πάει. Του δίνει ο κόσμος χρήματα για το ταξίδι, αλλά εκείνος τα δίνει στους φτωχούς. Ο Κύριος είναι παντού», φωνάζει. «Εδώ είναι τα Ιεροσόλυμα. Είναι Ιεραπόστολος», μου λέει. «Ήταν εις Απόστολος τελικά». Πήγα να πάρω την ευχή του. Μου βάζει μια κασέτα στο χέρι και το σφίγγει δυνατά. Με διαπέρασε ρεύμα θεϊκό. Μια δύναμη πρωτόγνωρη. Η κασέτα ήταν «Μετανοείτε. Έφτασε η οργή του Θεού». Καθώς είχε σε βάθος μελετήσει τα Αγίας Γραφάς, Παλαιά Διαθήκη και Νέα, ομιλούσε περί του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου, εξηγώντας όλες τις προφητείες. Ζήτησα από την κυρία Θεοδόρα να με οδηγήσει σε αυτόν. Μετά από 2 φορές λάθος ραντεβού, το συνάντησα την τρίτη φορά. Όσοι τον γνώριζαν μου είπαν: «Ποτέ δεν τον συναντάς με την πρώτη φορά. Έτσι συμβαίνει πάντοτε». Το γνώριζε αυτό και ο ίδιος. Ο Κύριος μου είπε: «Θέλει να δοκιμάσει την υπομονή σου». Από τότε δεν χαθήκαμε ποτέ. Έγινα πνευματικό του τέκνο. Ό,τι δεν κατόρθωνα με χρόνια αγώνα μέσα σε μοναστήρι, ήμουν καθώς και η οικογένειά μου με το γνήσιο ορθόδοξο. Έφευγε με μία μόνο εξομολόγηση. Ήταν ο ιατρός των ψυχών και των σωμάτων. Έχοντας δε και το χάρισμα της προόρασης και διόρασης, έλεγε και τα μέλλοντα να συμβούν. Το έτος 1995 ο σύζυγός μου επρόκειται να εισαχθεί σε καρδιολογικό θεραπευτήριο για ένα στεφανιογράφημα. Βάσει στυμφυρογραφήματος είχε έφραγμα στην κεντρική αρτηρία. Συναντά τυχαία στον δρόμο του γέροντα, τον οποίον και μεταφέρει στην περιοχή μας με το αυτοκίνητό του. Εκείνος του δίνει μια κασέτα και του λέει: «Όλα θα πάνε καλά, μη φοβάσαι». Με παίρνει δε και στο τηλέφωνο και μου λέει: «Μη φοβάσαι, μια που θα μπει και μια που θα βγει». Και όντως έτσι έγινε. Η αρτηρία βρέθηκε ανοιχτή με μικρή στένωση. Τον Απρίλιο του έτους 1999 η κόρη μου αρρώστησε με μακροχρόνιο πυρετό. Οι γιατροί δεν μπορούσαν να κάνουν διάγνωση. Τηλεφωνώ στο γέροντά μου. Δεν ευκαιρούσε να έρθει από τα πολλά ευχέλια ή το μεγάλη 40η. Αφού πρώτα προσευχήθηκε και πήρε πληροφορία, μου τηλεφωνεί και μου λέει: «Το παιδί έχει αβασκανία και γλωσσοφαγιά». Εκείνο τον καιρό προόδευε πολύ στη δουλειά της. «Μην το πας πουθενά, δεν θα της δώσουν κανένα φάρμακο. Πρέπει να της περάσω ευχή επάνω της». Και όντως εισήχθη στον Ευαγγελισμό και μετά από 20 μέρες εξετάσεων βρίσκουν ότι πάσχει από λιμώδη μονοπυρήνωση. Απαγορεύτηκε από τους ιατρούς ακόμη και η ασπιρίνη.
Ο πυρετός συνεχίζεται και αφού επιστρέφει στο σπίτι, έρχεται ο πατέρας Χριστόδουλος στο σπίτι και την διαβάζει ευχή. Ο πυρετός πέφτει επί τόπου. Δεν εμφανίστηκε πλέον. Όλοι δοξάζαμε τον Θεό για τον Άγιο Πατέρα που μας χάρισε. Έτος 1999, χρονιά του μεγάλου σεισμού της Πάρνηθας. Ο γέροντας μοιράζει στον κόσμο έντυπα. Μετανοείται, λοιμοί, σεισμοί, μεγάλη στεναχώρια επί της γης. Κατόπιν ερωτήσεώς μου λέει, πάρε την κόρη σου και φύγε στο νησί και φύλαξε τρόφιμα στην αποθήκη σου. Όταν επιστρέψεις δεν θα βρεις ούτε σούπερ μάρκετ όρθιο. Στη φώτο από κάτω απαντήστε ναι, όχι στις ηλεκτρονικές ταυτότητες. Από το ζωντανό ομολογιακό παρόν του Αγίου Γέροντος στην λαοσύναξη. Και συνεχίζω. Και έτσι ακριβώς έγινε. Η κόρη μου πήρε άδεια το Σεπτέμβριο και δεν ήμασταν εδώ στους σεισμούς. Η περιοχή μας έπαθε μεγάλη ζημιά. Είμαστε στους πρόποδες της Πάρνηθας. Το σπίτι μας, χάρη στα άγια πόδια του που πατούσαν εκεί, δεν έπαθε τίποτα. Ούτε εικόνες που είχα τοποθετήσει σε στενό ραφάκι έπεσαν. Ω μεγάλε μας Πατέρα, ήταν ο μόνος που από την πρώτη στιγμή παρευρέθη στους σεισμοπαθείς. Αυτός που πρώτον και μοναδικών αντίκρισαν μέσα στα ερείπια του σεισμού να μοιράζει τρόφιμα και σκεπάσματα. Ποτέ δεν θα τον ξεχάσουν αυτό, ομολόγησαν πολλοί πληγέντες. Τόση ήταν η Θεία Χάρις και ευεργεσία που ελάμβανε ο οίκος μας από αυτόν τον μακάριο, ώστε επειράχτη τόσο πολύ ο πονηρός που φώναζε από το στόμα κάποιας που έβλεπε τους πατέρες καθηγουμένους ιερών μονών, που κατά καιρούς μας επισκέπτοντο καθώς ήμασταν θρησκευόμενη οικογένεια. Ο τάδε, έλεγε η ταλέπορη, ο Κύριος να την ελεήσει, δεν με πείραξε. Ο τάδε ονόμαζε άλλον, δεν με πείραξε. Ο τάδε, αυτός με έκαψε, φώναζε και τράβαγε τα μαλλιά της. Φανταστείτε τη δύναμη του μακαρίου πατέρα. Κανείς δεν τον έφτανε σε δύναμη και θεία παρησία. Άλλοτε πάλι χωρίς λόγο τον βλασιμούσε και τραβούσε τα μαλλιά της. Πού να ήξερε η ταλέπορη τις νηστείες και τις προσευχές που για την ψυχή της έκανε ο Άγιος, που πολύ την ελπίτω. Το καλοκαίρι του 1997 χειρουργήθηκε ο πατέρας μου στον Ευαγγελισμό και εγώ διανυστέρευσα δίπλα του. Ανοίγοντας το πρωί τα μάτια μου, καθώς λίγο με είχε πάρει ο ύπνος, αντικρίζω κατάπληκτη τον πατέρα Χριστόδουλο. Ήτο ο πανταχού παρών, φύλακας άγγελός μας. Η άφατος θεϊκή αγάπη και θυσία για το ποιμνιόν του. Θυσία ίσον Θεός, έλεγε. Συμφέρον ίσον Σατανάς. Κοίταξε που δουλεύεις για να πληρωθείς από τον Θεό, έλεγε στον καθένα. Έφτασε πρωί-πρωί εκεί παίρνοντας λεωφορείο, χωρίς να του ζητηθεί να αφήσει την ευχή του, όντας ο ίδιος ασθενής και ταλαιπωρημένος. Το μεγαλείο σου, Άγιε μας Πατέρα, είχε όμως ένα παράπονο, όπως έλεγε, αυτό του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. 10 εθεράπευσα, έλεγε. Η 9 πού είναι? Μετά από τόσους που είχαν ευεργετηθεί από τη χάρη του, πολλοί ολίγοι τον ακολούθησαν έως το τέλος.
διότι το μάταιο παιδί μου τρέχει πάντοτε στα μάταια, έλεγε. Εδώ δρομάει μπαρούτι. Ευάφτιζε με Άγιον Πνεύμα ο Μακάριος. Εδίδασκε αυταπάρνηση. Οι άλλοι με τη βοήθεια του Μαμονά έχουν οπαδούς. Εγώ με τη βοήθεια του Κυρίου μου δεν έχω κανέναν. Έχω όμως τον ένα, τον Λόγο. Πάρτε αυτόν και εμένα, μη με δείτε στα μάτια σας. Προσφέρω λαχεία ουρανού και παραδείσου. Μα ποιος τα βλέπει? Με λένε αυστηρό, είμαι, όμως περισσότερο μαλακός και από το βαμβάκι. Και έτσι πράγματι ήταν, και εγώ η ίδια απορούσα. Γιατί έβλεπαν έτσι τον μεγάλο και θαυματουργό, γλυκύτατο, υπέρ μέλη και κυρίων πατέρα Χριστόδουλο. Νέοι αγώνες. Και ο αγώνας του συνεχίζεται. Το καλοκαίρι του 2000, την εποχή της λαοσύναξης της κρατούσης εκκλησίας της Ελλάδος, δια τη συλλογή υπογραφών για την παραλαβή των νέων ταυτοτήτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την αναγραφή θρησκεύματος. Εκείνος παρήσατε εκεί με ανατιμένο μεγάλο πανό που λέει καθαρά: απαντήστε ναι ή όχι στις νέες ηλεκτρονικές ταυτότητες. Από την ομιλία που απλά ήταν μια σύγχυση των πραγμάτων δεν βγαίνει κανένα συμπέρασμα. Ο πατέρας μας έξαλλος με σηκωμένα τα χέρια του ορίεται κατά αυτόν αποκαλώντας τους προδότες. Μοιράζει αμέσως έντυπα για την διαφώτιση των χριστιανών. Όχι, φωνάζει δυνατά στη συλλογή υπογραφών. Αποφύγετε την παγίδα των αντιχρίστων δυνάμεων. Κανείς να μην παραλάβει τη νέα ταυτότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με ή χωρίς θρήσκευμα. Είναι αντίχριστες, ξεκάθαρα πράγματα. Μεγάλος ο αγώνας του. Στήλες τα έντυπα μοιράζονται έξω από εκκλησίες σε πλήθη κόσμου. Και δεν αρκεί μόνον αυτό. Σαν ένας νέος Μάρκος Ευγενικός, πλαισιωμένος από αγωνιστές ιερείς και στρατιωτικούς, οργώνουν την Ελλάδα από Θήβα έως Λάρισα, Βόλο και Ήπειρο. Κάνουν ομιλίες σε πλατείες, στις πόλεις και στα χωριά. Τη νύχτα κατάκοπος κοιμάται, σε παγκάκια, ακόμη και σε δάση. Ω μεγάλε πατέρα, το μεγαλείο σου. Και όταν οι εκκλησίες παλαιού και νέου ημερολογίου, υποκινούμενες από την Εκκλησία της Ελλάδος, προχωρούν στη συλλογή υπογραφών, εκείνος πλέον μόνος, με όλη τη φλόγα της πίστεως που έκαιε μέσα του, σαν αναμένη δάδα προβαίνει στην περίφημη ιερά εν Χριστώ αποτύχηση και διακοπή κοινωνίας. Όπως ο Άγιος Μάξιμος, ο ομολογητής, έπραξε κατά τη διάρκεια των διωγμών των μονοθελητών με τους 3 μαθητάς του. Τα πνευματικά τέκνα του με μεγάλη χαρά υπογράφουν στη μαρτυρική πλέον Εκκλησία του Χριστού, την Εκκλησία της στερήσεως των πάντων. Τη υγιεινή αυτή, καθώς η Αποκάλυψη του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου αναφέρει, που δια την αγάπη του Ιησού πολλάς και ανεκδιηγήτους υπέστη δοκιμασίας και εντός λίμνης δακρύων και αίματος ευαυτίστη και απέκτησε τη βασιλική πορφύρα. Διότι όταν οι τιμένες είναι αιρετικοί, χρή αυτούς εκβάλλεστε. Συμφέρον γαρ άνευ αυτών, συναθρίζεστε εις κτίριον οίκων, ή μετ' αυτών εμβρηθήνε εις την γέαιναν του πυρός, διότι πάσο λέγον παρά τα διατεταγμένα καν άπιστος ή καν παρθενεύει,
καν σημεία ποιεί, καν προφητεύει, λύκος ήθεν έστω, εκ προβάτου δωρά, προβάτων φθοράν κατεργαζόμενος. Και μη φοβηθείτε όταν σας αποκαλέσουν πλανεμένους. Να ενθυμίστε πάντα ότι πρώτον τον απλανή Χριστό μας αποκάλεσαν πλάνο και πλανεμένους τους 12 μαθητάς του. Άλλωστε και εμένα, παιδιά μου, χρόνια τώρα τρελό και πλανεμένο με αποκαλούν, έλεγε ο μεγάλος πατέρας. Και αφού πλέον ο ίδιος ο επικατάρατος Πάπας το δέλυγμα της ερημόσεως ετοιμάζεται να επισκεφτεί την Ελλάδα και θα γίνει δεκτός από τον ίδιο τον Αρχιεπίσκοπον, αποκαλώντας αυτόν ακόμη και ως αγιότατον αδελφόν, φρίξον ήλιε, στέναξον γη και κλονουμένη βόησον. Ο Άγιος Πατέρας μας ξεκινά και πάλι νέες πορείες και φοβερές ομιλίες σε όλη την Ελλάδα. Κηρύγματα, κραυγές διαμαρτυρίας σε πόλεις και χωριά, σε κάθε πλατεία. Αγώνας, αγώνας, αγώνας. Και ας αλλάξουμε κεφάλαιο. Ταξίδια σε νησιά. Ο γέροντάς μας έχει επισκεφθεί αρκετά νησιά, όπως Κρήτη, Κεφαλονιά, Ζάκυνθο και άλλα. Πηγαίνει εκεί και επισκέπτεται πνευματικά του τέκνα, τα οποία πάντοτε επικοινωνούν μαζί του τηλεφωνικώς. Το καλοκαίρι του έτους 2001 φτάνουμε στο νησί Σάμου με τον σύζυγό μου, παίρνοντας μαζί μας τη μεγάλη ευλογία του πατέρα μας Χριστόδουλου. Είναι η πρώτη φορά που επισκέπτεται το νησί. Μένει ενθουσιασμένος από τη φυσική ομορφιά του τόπου. Εκεί περάσαμε και από το χωριό Πλάτανο και ασπαστήκαμε τα Άγια Λίτσαρα του Αγίου Πατρός Λεοντίου, του εδόθη δε και τεμάχιον Αγίου Λιτσάνου. Η χαρά του ήταν μεγάλη καθώς τον γνώριζε και τον σεβόταν από τα πολύ παλαιά χρόνια, καθώς ήταν και αυτός ασκητής και ακτήμων. Κατοικούσε σε κουφάλες δέντρων και περιφέρετο σε όλο το νησί ξυπόλυτος και ρακέντητος, με ένα πολύ τριμμένο και ξεθοριασμένο από την πολυκαιρία ράσο, κηρύττοντας ορθοδοξία. Ακολουθούσε το πάτριον εορτολόγιο. Είχε και αυτός ελάχιστα πνευματικά παιδιά και υπέφερε πολλά για τον Κύριο, καθώς οι πολλοί τον ονόμαζαν τρελό. Του πετούσαν πέτρες, του τραβούσαν τα γένια. Τα καημένα, έλεγε δακρύζοντας με πόνο, δεν γνωρίζουν ότι μου φορούν στέφανο. Ο γέροντάς μας μένει στο νησί αρκετές ημέρες. Της Αγίας Άννης με το Ορθόδοξο Εορτολόγιο λειτουργεί στο χωριό Κοντακέικα, στον ομώνυμο ναό, και κοινωνεί τα πνευματικά του τέκνα. Τον Δεκέμβριο του 2001, παραμονές της Αγίας Άννης με το Πάτριον Εορτολόγιο, το γνήσιο των Αγίων Πατέρων, των 7 Οικουμενικών Συνόδων, αυτό ακολουθούσε ο Άγιος Πατέρας μας. Ξεκινάμε και πάλι ταξίδι για τη Σάμου. Εκεί, στο χωριό Κοντακέικα, στο ιδρυτικό εκκλησάκι της Αγίας Άννης, που είχε κάποιος μοναχός, πνευματικό τέκνο του γέροντός μας. Θα εξομολογήσει, θα λειτουργήσει και θα μεταλάβει τον αχράντων μυστηρίο, τα πνευματικά του τέκνα. Αλυσμόνητες ημέρες, μέσα στις πιο παγερές ημέρες του χειμώνα, με πυκνό στρωμένο το χιόνι και πολλά μποφόρ, ξεκινάμε. Όταν φτάσαμε ήταν όλα παγωμένα, γιατί στο νησί το κρύο ήταν χειρότερο. Με τα ροδοκόκκινα μάγουλά του, το γελαστό πρόσωπο και την ολόλευκη μακριά γενιάδα του, θύμιζε πολύ τον Άγιο Βασίλειο. Του το έλεγα, όλο γεννούσε και έλαμπε. Την παραμονή της Αγίας Άννης φτάνουμε με αυτοκίνητο στο χωριό Κοντακέικα. Ήρθε κόσμος από
και από άλλα μέρη του νησιού, πνευματικά του τέκνα, καθώς και ο ψάλτης από τους Μήλους, κύριος Αγισίλαος, συνταγματάρχης αστυνομικός συνταξιούχος, καθώς πολύ αργότερα έμαθα αγωνιστής και αυτός του πατρίου εορτολογίου. Ο γέροντάς μας λοιπόν εξομολογεί όλους, αφήνοντας εις κάθε έναν ξεχωριστά την ευλογία και την υπερκόσμια χάρη του, φορώντας ένα παλιό φελόνιο που υπήρχε εκεί και που παραδόξως, ενώ το κοντό, αμέσως ήρθε στα μέτρα του. Ξεκινά την πλέον κατανυκτική Θεία Λειτουργία. Τα μεγάλα καντήλια αρχίζουν να κινούνται από μόνα τους. Βροντές ακούγονται ωσάν εις τα Ιεροσόλυμα και ο Άγιος Γέροντάς μας λάμπει. Είναι ολόκληρος ένα φως. Στα κύρια δε σημεία της, όπως τα σα εκ των σών, σοι προσφέρομεν κλπ. Και σε πολλές άλλες στιγμές ο γέροντας κλαίει. Δάκρυα κυλούν συνεχώς από τα μάτια του. Όλο το εκκλησίασμα κλαίει μαζί του. Ήταν η πλέον κατανυκτική λειτουργία που έζησα ποτέ. Κοινωνούμε από τα Άγια χέρια του των αχράντων μυστηρίων και πλημμυρίζουμε όλοι από ανίποτη ευτυχία. Ακολουθεί τραπέζι στο γραφικό σπιτάκι της αυλής, αλυσμόνητες ώρες και πάλι θαύμα. Θεραπεύομαι από χρόνια πάθηση του εντέρου αυτομάτως μετά τη Θεία Μετάληψη. Όταν μεγαλεία σου, Κύριε, δόξα σου. Παρέλειψα όμως να πω ότι ο πατέρας μας δεν μνημόνευε ποτέ κανέναν επίσκοπο κατόπιν ειδοποιήσεως από τον ίδιο τον Κύριό μας με δυνατή φωνή, προστάζοντάς του. Δεν θα μνημονεύεις κανέναν. Μείναμε μερικές ημέρες στο νησί και επιστρέφουμε και πάλι Αθήνα. Πάσχα του 2002. Νέο ταξίδι για τον γέροντα στο νησί για την Ανάσταση του Κυρίου μας. Κόσμος πολύς έρχεται από όλο το νησί να γνωρίσει τον γέροντά μας και να πάρει την ευχή του. Το σπίτι μας γεμίζει κόσμο. Λειτουργία και πάλι στο εκκλησάκι της Αγίας Άννης για την Ανάσταση του Κυρίου μας. Κάποιος από τους εξομολογηθέντες τον επισκέπτεται τις επόμενες ημέρες για να του ανακοινώσει κάποιο προσωπικό του θαύμα. Πάντα κάτι θα συνέβαινε. Είχε φοβερή παρησία στον Κύριό μας, καθώς είχε δοθεί σε Αυτόν ψυχήτε και σώματι. Και τότε αρχίζει να προαισθάνεται και το τέλος του, που πλησιάζει χωρίς καν εμείς να υποψιαστούμε τίποτε. Ήταν το μόνο που δεν θα αντέχαμε να υποστούμε. Παιδί μου, έλεγε συνεχώς, κάπου πρέπει να σε αφήσω, να σε ενώσω με κάποια άλλη, αλλά ποια? Η τάδε έλεγε κάποιο όνομα. Όχι, η άλλη, ούτε. Βάδιζε πάνω κάτω και σκεπτόταν επιμόνως. Εγώ νόμιζα ότι ήθελε να μου συστήσει κάποια για να μιλώ μαζί της, γιατί πάντα μόνον με εκείνον μιλούσα. Ήταν για μένα μητέρα και πατέρας μαζί, δηλαδή τα πάντα. Τέλος βρήκε 2 γυναίκες, κάποια Ευαγγελία και κάποια Μαρία. Εκείνες τις ημέρες τα πνευματικά του τέκνα οδήγησαν τον γέροντά μας στο αγίασμα της Ζωοδόχου Πηγής, στο όρος Κέρκης. Το ανέβασμα είναι κάτι σαν αυτό του όρους Σινά. Δεξιά μας ανοίγεται το τεράστιο φαράγγι, γεμάτο πολύχρωμα αγριολούδωρα της άνοιξης και πολύχρωμα πουλιά πετούσαν γύρω μας, τέτοια που ποτέ δεν είχα ξαναδεί. Του άρεσε πολύ, ήταν όμως και το τελευταίο μας ταξίδι. Εκείνες τις ημέρες μου προλέγει και τα μέλλοντα να μου συμβούν. Έβλεπε τις μεγάλες δοκιμασίες και έλεγε με πόνο, παιδί μου, καλύτερα να φύγεις τώρα για τον άλλο κόσμο. Μακάρι να επιστρέψω
μόνος μου πίσω. Μου έδωσε όμως και υποσχέσεις για ουράνιες χάρες. Για ουράνιες χαρές. Ουκ άξια τα παθήματα του νυν καιρού, προσημένουσαν δόξαν, αποδοθήνε εις ημάς, έλεγε συνεχώς χαμογελώντας. Τα θεία λόγια του γράφτηκαν στην ψυχή μου, καθώς και οι πρεσβείες του στον Κύριό μας. Μου δίνουν μέχρι σήμερα δύναμη και ουράνια χαρά. Το φρικτό και μαρτυρικό τέλος του. Επιστρέφουμε Αθήνα. Η Ευαγγελία κάνει ευχέλαιο με το γέροντα στο σπίτι της. Θεού οικονομία το ευχέλαιο, εκείνο ηχογραφείται. Θα είναι και το τελευταίο. Και άλλοτε θεϊκό σημείο εφάνει, όταν η ίδια έριξε νερό στο αλεύρι εκείνο για να ζυμώσει πρόσφορο. Αυτό έγινε αίμα. Ο πατέρας μου τηλεφωνεί και με παρακαλεί να πάμε στο σπίτι της, όπου θα είναι παρόν και εκείνος, για να μας ενώσει, όπως λέει. Φτάνουμε με το σύζυγό μου στο βουδί και γνωριζόμαστε εκεί με την αδελφή Ευαγγελία. Αμέσως τις επόμενες ημέρες ο γέροντας επρόκειται να έρθει σπίτι μας να ξεκουραστεί, καθώς αρχίζουν και οι ζέστες του Ιουνίου. Καθυστέρησα και το ανέβαλα λίγο για κάποιους λόγους. Πράγμα που δεν θα συγχωρήσω ποτέ στον εαυτό μου, καθώς αναβολή ίσον μισή καταστροφή. Τελικά ήταν τελειωτική καταστροφή. Τελευταία φορά που μίλησα μαζί του ήταν το πρωί και το βράδυ της Αγίας Πεντηκοστής του έτους 2002. Τις επόμενες 2 ημέρες με ρωτούσαν συγγενείς αν έχω νέα του. Τα έχω χαμένα. Του είχα ζητήσει να μην πάει πουθενά μέχρι ότου ευκαιρίσουμε να τον πάρουμε σπίτι τις αμέσως επόμενες ημέρες και μου το είχε υποσχεθεί. Κι όμως κάτι συνέβη. Ο γέροντας κατέβηκε Αθήνα χωρίς κανείς να έχει νέα του. Την Τετάρτη στο τηλέφωνο μου λένε το φοβερότερο πράγμα που θα μπορούσα να ακούσω. Ο γέροντας είναι νεκρός. Τον βρήκαν, λέει, πεσμένο κατά γη στην οδό Ζήνωνος την Δευτέρα, 11η Ιουνίου, Πάτριον ημέρα του Αγίου Πνεύματος και του άξιον εστί, στις 3 η ώρα μεσημέρι. Περίεργο, γιατί τέτοιες ώρες δεν κυκλοφορούσε με τις ζέστες. Ήρθε το 166, πήγαν πολυκλινική και διέγνωσαν ανακοπή. Του έκαναν, λέει, νεκροψία και κατόπιν τον πήγαν στο νεκροταφείο των Αγίων Αναργύρων, στο ψυγείο. Έχοντας πάντα στην τάμπα μου την ατέντα με όλα τα τηλέφωνα γνωστών, δεν τηλεφώνησαν παρά κατόπιν εορτής. «Κάντε μας μήνυση», ήταν η απάντηση του αστυνομικού σε κάποιο συγγενή. Είχα τρελαθεί από τον πόνο. Ήταν το χειρότερο που συνέβη στη ζωή μου. Ο Άγιος και θαυματουργός μου γέροντας δεν υπήρχε πια. Έφυγε και ο τελευταίος στήλος της Ορθοδοξίας. Εκείνη την ημέρα συνέπεισε να έχουμε και ολική έκλειψη της Ελλήνης, όπως συνέβη και κατά τη σταύρωση του Κυρίου μας. Τίποτε δεν είναι τυχαίο. Κύριος μας υπεδέχθη στον θρόνο του, με τιμές και σημεία έναν γόνον άξιον της Βροντής, τον ιερομάρτυρα πατέρα Χριστόδουλο, τον δικό μας πατερούλη. Την κυρία Θεοδόρα τη συναντώ τακτικά για να μιλήσουμε για τον γέροντά μας. Της μεγάλωσε 5 ορφανά παιδιά από τότε που ήταν στο μοναστήρι. Η ίδια αρρώστησε με βαρύ εγκεφαλικό και εισήχθη στο Μαρκομιχαλάκιο το έτος 1981. Ήτο άφωνη με παράλυτο το χέρι και το πόδι της. Ο Άγιος Πατέρας κατόπιν τριημέρων νηστείας και προσευχής
την επισκέπτεται, της πέρασε στην κλίνη της ευχή και χτυπώντας ελαφρά στο μάγουλο της δίνει το χέρι του και της φωνάζει: «Σήκωτε, Μπέλα, πήγαινε στο σπίτι σου». Εκείνη αμέσως σηκώνεται, περπατά και μιλά. Την άλλη μέρα βγαίνει από το νοσοκομείο. Ο γιατρός της, ονόματι Ανδρέας, επώνυμου, δεν θυμάμαι, βλέποντας το ζωντανό θαύμα, ακολουθούσε και αυτός το πάτριο. Αναχωρεί για μοναχός στο Άγιον Όρος. Το επόμενο έτος, 1982, ο γέροντάς μας εθεράπευσε και την ύφη της από ασθένεια των οστών, έλλειψης ασβεστίου λόγω εγκυμοσύνης. Βάδιζε με πατερίτσες, τις οποίες και πέταξε μετά από ολονύχτια Θεία Λειτουργία, που ο ίδιος ετέλεσε στο εκκλησάκι της Παναγίας της Χεμιδονούς. Τα Χριστούγεννα του έτους 2001 επαναφέρει τον ιό της στην οικογένειά του, την οποία είχε οριστικώς, όπως έλεγε, και επί μακρόν χρονικό διάστημα εγκαταλείψει. Η οικογένεια αυτή ευρίσκεται στην Αμερική, κατόπιν πάλι τριημέρων νηστείας και προσευχής. Σε 3 μήνες θα είναι πίσω στο σπίτι του, είχε πει προορατικός. Έτσι ακριβώς και έγινε. Η ίδια η κυρία Θεοδώρα, ενώ δεν γνώριζε καθόλου γράμματα και δεν μπορούσε καν να διαβάζει, είχε πάει μόνο 3 μήνες σχολείο, θαυματουργικός με την ευχή του Αγίου Γέροντός μας, κατόρθωσε να διαβάζει την Αγία Γραφή. Της είχε βάλει σαν κανόνα να διαβάζει μία παράγραφο κάθε ημέρα. Έτσι κατόρθωσε να διαβάζει τον νόμο του Θεού. Με την ίδια γυναίκα είχαν αναχωρήσει το έτος 1983 για το Βούρβουρα, τοποθεσία κοντά στην Αγία Θεοδώρα Αρκαδίας. Εκεί έμειναν 2 μήνες. Ο Άγιος Πατέρας μας είχε τοποθετήσει ταμπέλα: «Τελούνται δωρεάν μυστήρια». Λειτουργούσε ακόμη έτσι και μέσα στην Αγία Θεοδώρα. Πελούσε και θαυματουργούσε. Η αδερφή Θεοδώρα μου ανέφερε ακόμη πολλά θαύματα που γίνονται παλιά στο μοναστήρι, καθώς ήταν πολύ δυνατός στους εξορκισμούς. Ο πονηρός τον έτρενε. Ενώ λοιπόν κάποτε διάβαζε εξορκισμούς για κάποιον, την ίδια ώρα στο σπίτι του πάσχοντος έσπασε το βάζο με το βύσσινο μόνο του μέσα στο ντουλάπι. Άλλοτε πάλι μετέτρεψε το νερό του σπιτιού της σε γάλα, σε κάποιο πνευματικό του παιδί. Και τα θαύματα μετά την Αγία του κίνηση συνεχίζονται. Κάποια ημέρα, πηγαίνοντας στον τάφο του, συναντώ μια κυρία, το όνομά της Μαρία, να ανάβει το καντίνι. «Το γνωρίζατε?» την ρωτώ. «Είμαι εδώ από θαύμα», μου λέει. Είχα χάσει για πολύ καιρό το γέροντα, δεν τον έβλεπα πια στις συγκεντρώσεις να μοιράζει κασέτες. Πήγαινα εκεί μόνο για αυτόν. Στεκόμουν πάντα δίπλα του, χαϊδεύοντας τον την πλάτη, και τον ρωτούσα διάφορα για την κατάσταση, για να βεβαιωθώ και για να βεβαιώσω τις απόψεις μου, και εκείνος μου απαντούσε. Έπαψα όμως να τον βλέπω και να ρωτιόμουν τι έγινε. Κατόπιν λοιπόν επιμόνουν προσευχής, και καθώς ήρθα στο σύζυγό μου στο νεκροταφείο, ήταν χείρα, φεύγει το εγγονάκι μου και πάει τρέχοντας μπροστά στον τάφο του και μου λέει: «Κοίτα, γιαγιά», και τον βλέπω στη φωτογραφία έκπληκτη. Ζητούσα επίσης την προσευχή να μου δείξει και κάποιο πνευματικό του παιδί, καθώς και άλλες κασέτες. Είχα μόνον μία. Να λοιπόν, τον βρήκα και εσένα μαζί. Προσθέθηκε λοιπόν και δεύτερη αδελφή από τον ουρανό. Η κυρία αυτή, εννοείται με το νέο ημερολόγιο, ακολούθησε το γνήσιο ορθόδοξο, όπως και όλη η οικογένειά της. Ακολούθησαν δε όλοι και τον λόγο του, ακούγοντας καθημερινώς κασέτες του. Καλοκαίρι του 2003.
Είμαστε στη Σάμο και πηγαίνουμε στο χωριό Κοντακέικα. Είναι παραμονή της κοιμήσεως της Αγίας Άννης. Πάτριον, 25 Ιουνίου. Εδώ θα συναντήσουμε τα πνευματικά τέκνα του γέροντός μας και θα διαβάσουμε τον Εσπερινό στο εκκλησάκι. Κρατώ μια μεγάλη φωτογραφία του γέροντός μας σε κορνίζα μεγάλη για να την κρεμάσουμε σαν γλυκιά ανάμνηση από τις θείες λειτουργίες που τελούσε εκεί. Ο σύζυγός μου περιμένει με σφυράκι και καρφί στο χέρι. Τότε τον σταματούν λέγοντας πως δεν γνωρίζουν ακόμη αν επιτρέπεται, αν είναι Άγιος. Είμαι πολύ πικραμένη και τους λέγω διάφορα για την αγιότητά του. Αλλά και μόνον που είναι ο πνευματικός μας πατέρας, το εδικαιούτο. Τότε μου απαντούν θα κάνουν πρώτα προσευχή και θα πάρουν απάντηση. Δεν προλαβαίνουν όμως κι ό του θαύματος. Μία αδερφή φωνάζει. Η φωτογραφία μάτωσε. Και να, η ίδια η φωτογραφία που ήταν τοποθετημένη χωρίς κορνίζα επάνω στο τζάκι σχηματίζει κόκκινο ανεξίτηλο σημάδι αίματος επάνω στη λευκή του γενιάδα. Αμέσως ο μοναχός φωνάζει. Είναι ιερομάρτης. Και παίρνοντας τη μεγάλη φωτογραφία από την αγκαλιά μου, την τοποθετεί στο ιερό και ακολούθως γίνεται ο Εσπερινός με ψάλτη και πάλι τον κύριο Αγισίλαο, ο οποίος παραδόξως είχε παραδεθεί και στην κηδεία του. Έτυχε να βρίσκεται η Αθήνα εκείνες τις ημέρες. Μοιράζουμε στο τέλος πρόσφορο δημωμένο με τον αγιασμό του και σαν ευλογία μου είχε αφήσει ευχή να φτιάχνω. Είχαμε όλοι μας έναν μεγάλο Άγιο προστάτη και δεν μας εγκαταλείπει ποτέ. Έρχεται τακτικά στα όνειρά μας, μας βοηθά στις ανάγκες μας, μας στηρίζει και μας συμπαρίσταται στους μεγάλους πειρασμούς. Το Μάρτιο του 2005 μας ειδοποιεί για την αναχώρησή μας από αυτόν τον κόσμο. Δεν είναι να μένει άνθρωπος εδώ κάτω, λέει με αγανάκτηση. Ετοιμαστείτε για μετακόμιση. Το επόμενο έτος παίρνει πρώτα τον σύζυγό μου παραμονή των εισοδείων της κυρίας Θεοτόκου, αφού 3 ημέρες πριν είδε ο ίδιος όνειρο ότι έστησε τον μεγάλο και βαρύ σταυρό του, βοηθούμενος από το σωτήρα μας μέσα στο ιερό, και σε μένα δίνει την δύναμη να συνεχίσω τον δύσκολο δρόμο της στερήσεως των πάντων, όπως πάντα μου έλεγε. Ό,τι στερηθείς, παιδί μου, εδώ για την αγάπη του Χριστού θα στο πληρώσει ο Θεός στους ουρανούς. Αμήν γέννητο, Άγιε Γέροντά μου. Μου έδωσε δε και την δύναμη να γράψω αυτά τα απείρως ελάχιστα εμπρός στο μεγαλείο του, σαν ένα μικρό πετραδάκι στο μεγάλο πύργο αυτό της Ορθοδοξίας και Ορθοπραξίας. Η μαρτυρική εκκλησία της εν Χριστώ αποτυχήσεως, ο ίδιος ο Κύριος, στον αγαπημένο αυτό εκλεκτό του δούλο αφιερώνει ύμνους και μεγαλινάρια, που ένας κατόπιν του άλλου εναποτίθενται γραμμένοι σε πλάκες μαρμάρινες επάνω στον Άγιο Τάφο του, σαν ένα ελάχιστο δείγμα τιμής και ευγνωμοσύνης στην άφατη θεϊκή αγάπη του. Αυτό θα γίνεις, άνθρωπε, αυτό που εσύ πιστεύεις. Θεός, αν τον Θεό αγαπάς, και γη, αν τη γη λατρεύεις. Πατέρας Χριστόδουλος. Το ποίημα της αδελφής Ευαγγελίας που εγγράφει κατά την κίνησή του εις την αιωνία μνήμη πατρός Χριστοδούλου. Πάτερ Χριστόδουλε, πιστέ,
Εβάδιζες ωραία, το ράσο δεν ελέρωσες, ποτέ του ιερέα. Εργάτης του, αληθινός και δούλος του Κυρίου, εζούσες δια τον Χριστό, όχι του εμπορίου. Την δόξα, την ετήγεια, εσύ περιφρονούσες, με πίστη την αληθινή τα άνω εφρονούσες. Από μικρός εβάδιζες με τη δικαιοσύνη και εις το χέρι του Θεού είχες εμπιστοσύνη. Αγωνιστής αληθινός για την Ορθοδοξία, ένας παπάς εγνώρισε θεότητος αξία. Αγνότατος και ταπεινός, φτωχός επερπατούσες και με τον λόγο του Θεού στα ύψη επετούσες. Μέσα στο δρόμο γύριζες, λόγω Θεού κερνούσες. Καταστροφή επρόβλεπες, γι' αυτό και επονούσες. Η τολμηρή πίστη σου δεν γνώρισε δειλία. Στον κόσμο εφανέρωσες Θεού την βασιλεία. Ως ιερέας άριστος, σε όλα σου εντάξει, με τους Αγίους ο Θεός θέλει να σε κατατάξει. Το αίμα του Κυρίου μας πιστός εκοινωνούσες, μόνο με λόγο του Θεού τις ώρες επερνούσες. Η ευλογία του Θεού πάντοτε σε κοιτούσε και ήτανε στο πλάι σου και δεν σε παρατούσε. Όσοι λυπούνε τον Χριστό, προδότες τους καλούσες και στο Θεό με δάκρυα για αυτούς παρακαλούσες. Ο βίος σου υπέροχος ως φωτεινό αστέρι και είσαι το παράδειγμα. Πετάς σαν περιστέρι. Με δόξα της θεότητος ο Κύριος πληρώνει τον δούλο του τον άξιο, χέρι και καμαρώνει. Ένα μονάχα ήθελες εις τον Θεό να αρέσεις, γι' αυτό με αγώνα έτρεχες, να λες για τις αιρέσεις. Τον Κύριο αγάπησες, δεν του δώσες αιτία, στον αρχηγό του σύμπαντος που έχει τα πρωτεία. Πάντα το θέλημα Θεού, εσύ ενοσταλγούσες, φλόγα πυρός γινόσουνα όταν ελειτουργούσες. Ολόψυχος εθέλησες Χριστό να ακολουθήσεις και πίσω του ευάδισες στέρεα να καθίσεις. Και με τη χάρη του Θεού χωρίς την κολακία κατόρθωσες τη σάρκα σου Θεού την κατοικία. Εχάρηκε ο Κύριος άξιο κληρονόμο, γιατί εζούσες γνήσιος το θεϊκό του νόμο. Αλήθεια εφανέρωνε το ειδικό σου στόμα και πόσα θα μαθαίναμε αν σε είχαμε ακόμα. Δούλος Χριστού εγίνηκες να τον υπηρετήσεις, με αγώνα εκατόρθωσες με χάρη να πλουτίσεις. Η μνήμη σου αιώνια παντοτινά θα μένει και η αθάνατη ψυχή είναι αγιασμένη. Μέσα στη βασιλεία του χαίρεται η ψυχή σου και έχουμε παρηγοριά, Πατέρα, την ευχή σου. Κανένα δεν εξύπνησες από το μεγάλο κρίμα. Αντί Χριστού εβάλανε πολύ ψυχά ψηλά το χρήμα. Τον βασιλέα ουρανού πάντα εκοινωνούσες, η καθαρή σου η καρδιά τα άνω εφρονούσες. Λατρεία είχες στον Χριστό, γινόσουνα θυσία, φώναζες να κρατήσουνε ψηλά την εκκλησία. Κι άλλα πολλά θα ήθελα να έγραφα ακόμη, πνευματικό σου άγγελ άτομο, Ευαγγελία ακόμη.
Η ανακομιδή των Αγίων Λιτσάνων. Στις 22 Ιουνίου συμπληρώνονται τα 3 έτη ταφής. Μας ανακοινώνουν από τη διοίκηση του τρίτου νεκροταφείου ότι πρέπει οπωσδήποτε να γίνει η εκταφή. Κατόπιν πολλών περισπασμών και αναβολών ορίζεται επιτέλους η ημερομηνία που θα είναι Θεού χάρητη έως τις 30 Ιουνίου του 2005. Πάτριον. Η μέρα του εορτασμού των 12 Αγίων Αποστόλων. Μέγα θεϊκό σημείο, το οποίο δηλεί φανερά τη χάρη και τη μεγάλη τιμή που εδόθη παρακυρίως στο γέροντά μας. Εις Απόστολος, ένας από τους 12 και τους 70. Αρκετά πνευματικά του τέκνα συγκεντρώνονται εκεί, όχι πολλά, είναι βλέπεις περίοδος καλοκαιρινών διακοπών. Οι περισσότεροι απουσιάζουν, αλλά εμείς οι παρευρισκόμενοι περιμένουμε, εναγωνίως και με δάκρυα στα μάτια, γιατί γνωρίζουμε ότι ο Κύριος θα θαυματουργήσει και πάλι, δοξάζοντας τον Άγιο γνήσιο δούλο του. Η Μαρία μου αναφέρει με χαρά. Ξημερώνοντας είδα όνειρο ότι ο τάφος του γέροντος μας ήταν ανοιχτός και από εκεί έβγαινε μια πύρινη φλόγα που έφτανε έως τον ουρανό. Ο πατέρας μοίραζε πρόσφορο στον κόσμο και ποιόν τους λειτουργούς αυτού πυρός φλόγα. Ήτο ένας διάπειρος προς Θεόν ευχέτης, ο Άγιος Πατέρας μας. Και πράγματι, ο υπεύθυνος προχωρεί στην εκταφή. Τα Άγια Λίτσανα συλλέγονται καθαρά και κέρυνα. Το σκουφάκι τοποθετημένο σφιχτά στο μισό του κέρινο κρανίο. Και ο του θαύματος. Τα ράσα του, το πετραχύλι, το μοναχικό σχήμα του συλλέγονται άθικτα, αλλά κατανατωμένα και μάλιστα υγρά, με φρέσκο αίμα επάνω σε αυτά. Τα δε ολόλευκα γένια και μαλλιά ήταν πλέον ξανθοκόκκινα όπως ήταν στη νεότητά του. Κάποιος πατέρας που ήρθε να τον ψάλει μου είπε να τα πλύνω στη θάλασσα και κατόπιν στο σπίτι, σε μέρος απάτητο, με γλυκό νερό. Ίσως ήταν λάθος, γιατί καθώς τα κράτησα στην αγκαλιά μου μοσχομύριζαν, τριαντάφυλλο, λιβάνι. Πηγαίνουμε στην παραλία του Φαλήρου 3 γυναίκες, εγώ, η Μαρία και κάποια άλλη αδελφή ονομαζόμενη και αυτή Μαρία. Αρχίζουμε να πλένουμε και να στίβουμε. Η θάλασσα κοκκίνησε. Κοιτούσαμε έκπληκτες. Επρόκειτο για μέγα θαύμα. Ο Κύριος και πάλι αποκαλύπτει το μαρτυρικό του θάνατο, τον οποίο και εκείνος προφητικός προλέγει σε κάθε του κασέτα. Επιστρέφω στο σπίτι και τα στεγνώνω. Αργότερα, βοηθούμενοι από το σύζυγό μου, τα πλένουμε όπως μας είπαν στον κήπο, με νερό της βρύσης. Έκπληκτη βλέπω πάλι το νερό κατακόκκινο να τρέχει και να μυρίζει φρέσκο αυτή τη φορά όπως στα σφαγεία. Έκλαιγα συνεχώς, εκείνος έβλεπε και τα έχει χαμένα. Έχοντας δε πονοκεφάλους από κάποιο ελαφρύ εγκεφαλικό που πέρασα πριν 1 χρόνο από τη θλίψη μου για τον άδικο χαμό του Αγίου Γέροντός μου, παίρνω από το νερό αυτό και βρέχω το κεφάλι μου. Συνήλθα αμέσως από τις ενοχλήσεις και σταμάτησα και το χάπι που έπαιρνα και που δεν προσέφερε τίποτα. Στο μεταξύ κάποιες που πήραν τεμάχιο πετραχύλι κατά την εκταφή μου τηλεφώνησαν ότι μου σχοβολούσε τριαντάφυλλο, ρόδα του παραδείσου. Αυτό το ίδιο άρωμα μας ακολουθεί πολλές φορές όπου και αν βρισκόμαστε. Είναι δείγμα της ζωντανής παρουσίας του Αγίου μας Πατέρα, της μεγάλης του προστασίας. Θαυμαστά τα έργα σου, Κύριε. Ο Μέγας εις Απόστολος αγωνιστής θείος ιερομάρτης και παρθενομάρτης Χριστόδουλος παρίσταται στο θρόνο του Κυρίου μας, ευρισκόμενος
στον ωραιότερο και τρομερότερο παράδεισο, κατά τον Απόστολο Παύλο, ο οποίος εξεναγήθη από τον Χριστόν δια της αρπαγής του εις των ουρανών, εκείνων των 80 μαρτύρων και ομολογητών της πίστεως που θα παλέψουν, θα αντισταθούν, θα αρνηθούν το χάραγμα του Αντιχρίστου και δεν θα σφραγιστούν χωρίς να έχουν κανένα οδηγό, αλλά μόνοι τους. Διότι όλοι είχατε κάποιο οδηγό και πατέρα να σας κατευθύνει σε αυτές τις εποχές, ενώ αυτή την εποχή χρόνη της μεγάλης αποστασίας δεν θα υπάρχει κανείς να καθοδηγεί. Οι δε επίσκοποι εν τες ημέρες εκείνες θα σέβονται πρόσωπα δυνατών, κρίνοντες κρίσεις ανάλογα με τα δώρα όπου θα δίνουν εις αυτούς, μη υπερασπίζοντες φτωχούς εν κρίματι, θλίβοντες χήρας, ορφανούς καταπονούντες. Θα έρθει δε και εις των λαών απιστία, μίσος, έχθρα, ζήλος, φιλονικία, κλοπέ, μέθε. Και είπεν ο αδελφός, τι θα κάνει λοιπόν κανείς εν της καιρής και χρόνης εκείνης? Και είπεν γέρον, εν τις τιάφτες ημέρες ο σώζον σώζει την εαυτού ψυχήν και μέγας κληθήσετε εν τη βασιλεία των ουρανών. Παλαδίου. Η μαρτυρική αυτή εκκλησία της στερήσεως των πάντων, η νύφη του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού δεν είναι μόνη. Έχει μέγα προστάτη και οδηγό τον Άγιο Πατέρα μας, θείον ιερομάρτυρα και στήλον της Ορθοδοξίας Χριστόδουλου, ο οποίος πρεσβεύει ιστάμενος εις τον θρόνο του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Όλη η δόξα και το κράτος εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την παραμονή της Μεγάλης Πυρκαγιάς του Αυγούστου του 2007, που κατέκαψε σχεδόν όλη τη χώρα και θυμήσαμε 65 νεκρούς, η μεγαλύτερη καταστροφή μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο Άγιος μας έδειξε μέγα σημείο, το πινέλο με το οποίο αλήφοντο τα πρόσφορα με νερό. Μέσα σε πιάτο που είχε τοποθετηθεί σχημάτισε γούρνα αίματος. Το χειρόγραφο καθώς και οι φωτογραφίες αναδύουν το γνωστό άρωμα ρόδου της εκταφής του. Αγαπητοί μου, η γραφή ετελειώθη την 23η Απριλίου 2007, 5η Κυριακή από το Πάσχα της Σαμαρίτιδος. Εγγράφει με τα φόβου Θεού, πίστεως, αγάπης και πόνου ψυχής, εις μνημόσυνον αιώνιον του πολυαγαπημένου μου συζύγου και πνευματικού αδερφού, δώρων Κυρίου Φύλακα Άγγελων των 33 ετών ζωής μας, εις άφεσιν αμαρτιών και ζωή αιώνιον του οίκου μου, υπερ πάντων των αδικούντων ημάς, υπερ αναπαύσεως της ψυχής των κεκοιμημένων γονέων, πάπων, συγγενών και φίλων ημών, η Ιερά εν Χριστώ αποτύχηση του Αγίου Πατρός Χριστοδούλου. Επιτρέπεται η ανατύπωση προς σωτηρίαν ψυχών και μνημόσυνων και κειμένων. Αμήν.